γυναίκες έχουν αντιμετωπίσει με ηρωικό τρόπο την πανδημία COVID-19 προσωπική, ως νοσοκόμες, ως εργαζόμενες στη δημόσια υγεία και την κοινωνική περίθαλψη. Μερικές στιγμή όμως είναι οι πρώτες που χάνουν τις δουλειές τους ή εγκαταλείπουν το σχολείο, ασχολούμενες σε μη αμοιβόμενες εργασίες φροντίδας, αντιμετωπίζοντας υψηλότερα επίπεδα οικιακής και ψηφιακής κακοποίησης και παιδικών χάνων, παραδείγματος. Ειδική αναφορά κάνει ο Μπουκέλε στις γυναίκες που βρίσκονται σε χώρες οι οποίες είναι σε εμπόλεμη κατάσταση, όπως η Αιθιοπία, το Αφγανιστάν και η Ουκρανία, σημειώνοντας ότι είναι οι πιο ευάλωτες. Ολοκληρώνοντας την ανακοίνωσή του, ο Αντώνιο Μπουκέλε εκφράζει την πεποίθηση που όταν ο κόσμος επενδύει στις ευκαιρίες και τις γυναίκες και τα κορίτσια, το σύνολο της ανθρωπότητας κερδίζει. Δεν θα σας μιλήσω παραπάνω, διότι έχουμε καλέσει σήμερα 8 γυναίκες της κοινότητας που ζουν και εργάζονται στο Παρίσι, που θα σας παρουσιάσει η Σοφία Σφαρτζάκη, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Κοινότητας και η οποία θα συντονίσει τη συζήτηση που θα ακολουθήσει. Θα έχουμε επίσης τη χαρά να συνδεθούμε διαδικτυακά με την συναθρέα Βίλισσα Τυροπούλου, της οποίας το έργο η γυναίκα Λούζερ είναι η πρόταση του Φετινού Θεατρικού Εργαστηρίου της Κοινότητας. Ξέρετε, όσοι μας παρακολουθούν από κοντά, ότι στο νέο μας Διοικητικό Συμβούλιο έχουμε πλέον νέες γυναίκες, οι οποίες αναλαμβάνουν υπευθυνότητες και θέσεις που θα τις προωθήσουν στο άμεσο μέλλον στο να αναδείξουν μια κοινότητα με όραμα και δύναμη. Εμείς, οι παλαιότερες, και γι' αυτό δεν βλέπετε σήμερα τη Μαρία Κομπλά να συντονίσει, θα παρακολουθούμε και τη στηρίζουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ επίσης και τη Νίκη, η οποία βοηθάει πάρα πολύ όλες τις νέες, χωρίς να το ξέρω πάρα πολλές φορές. Ευχαριστώ για τη βοήθεια της, όπως συνήθως, και την Ιωάννα Τιδέτση, την οποία δεν μπορώ να κάνω πολλά πράγματα μέσα στο ελληνικό σπίτι. Σας ευχαριστώ πολύ. Είναι μια σημαντική ημέρα καθώς το μυαλό μας, η καρδιά μας, η σκέψη όλων μας τρέφονται στις γυναίκες. Κάθε ηλικία, κάθε χώρα, κάθε εκπαίδευση, κοινωνική και επαγγελματική συναντήρια. Είναι μια μέρα όπου χαιρετίζουμε τις γυναίκες που αγωνίζονται καθημερινά για να ανταποκριθούν στους απλούς τους ρόλους. Όχι πάντα απλούς και πάντως όχι εύκολους. Καθώς η γυναίκα είναι η μητέρα. Η κόρη, η φίλη, η αδερφή, η συνάδελφος. Όπως ασφαλώς όλοι ξέρετε, η μέρα της γυναίκας τοποθετήθηκε, όπως μας είπε και η κυρία Θεοδωρίδου, για να αναπτύξει τον ρόλο των γυναικών στη διαμόρφωση της ιστορίας, αλλά και να θυμίσει πως ασχέτως των κομμάτων που έχουν γίνει στην κατεύθυνση της ισότητας των δύο φύλων, είναι ακόμη πολλά αυτά που πρέπει να κατακτηθούν. Διότι ο αγώνας για ουσιαστική συμμετοχή και εκπροσώπηση των γυναικών σε όλους τους τομείς της κοινωνικής, πνευματικής, οικονομικής και πολιτικής δραστηριότητας είναι ένα κομμάτι της καθημερινής μας προσπάθειας και σίγουρα δεν τελειώνει σε μια μέρα. Θα μπορούσε να πει κανείς πως το γυναικείο κίνημα έχει τις ρίζες του στην αρχαιότητα. Δεν είναι τυχαίο που ο Αριστοφάνης τοποθετούσε τη λέξη τράπεζα ενώπιον ενός φεμινιστικού, θα λέγαμε, αγώνα έναντι των ανδρών, αποσκοπώντας την πάυση του πολέμου. Μερικούς αιώνες αργότερα ήταν οι Παρισιάνες, αυτές που κατά τη Γαλλική Επανάσταση ορμού ξεχύνονται στους δρόμους του Παρισιού και διεκδικούν την ελευθερία, την ισότητα και την αδερφότητα. Απαιτώντας μάλιστα για πρώτη φορά το δικαίωμα ψήφου. Από τότε πολλοί αγώνες και πολλά τα αιτήματα και εκπληκτικό. Θα ήταν ωφελές ίσως και ηρωνικό καμιά φορά να αντιλαμβανόμαστε την Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας σαν μια ευκαιρία να προσφέρουμε λουλούδια στις μητέρες μας ή στις δίκες μας. Όταν σε όλο τον κόσμο ανεξαιρέτως και σε όλα τα γεωγραφικά μήνυμα συμβαίνουν καθημερινά αποτρόπαια αιτήματα εις βάρος των γυναικών. Κάτω από το πρίσμα των γεγονότων που συμβαίνουν τα θέματα, όλα τα θέματα της επικοινωνίας φαντάζομαι λίγο ασήμαντα, όμως η μέρα της γυναίκας δεν είναι ατέλειωστη, γιατί ακόμα και στον πόλεμο τα
θύματα, τα πρώτα θύματα της μετανάστευσης του πολέμου είναι πάντα οι γυναίκες. Ακόμα λοιπόν και αν δεν εστιάσουμε σε αυτό, η μέρα της δικασίας είναι πάντα επικίνδυνη από τους γυναίκες που θεσμοθετήθηκε. Έχουν περάσει 45 χρόνια από τότε. Έχουν περάσει 45 χρόνια από τότε που θεσμοθετήθηκε το δικαίωμα της εισαγωγής για όμοια εργασία από τη συνθήκη της Ρώμης του 1957. Όμως οι γυναίκες συνεχίζουν να μείνουν λιγότερο. Έχουν συνήθως εργασίες χαμηλότερα αναμενόμενες, προσλαμβάνονται με χαμηλότερους μισθούς, δεν υπολογίζεται πουθενά η άμεση εργασία που κάνουν οι γυναίκες στα σπίτια τους. Και με αυτόν τον ρυθμό είναι δεσμευμένοι από το φανταστήμα, αλλά και μέσα από 17 χρόνια να φτάσουμε στο σημείο της εργασίας. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι μαζί σας, έστω και από μακριά. Αγαπώ το Παρίσι πάρα πολύ και έχω σπουδάσει εκεί. Έχω τις καλύτερες μου αναμνήσεις, καθώς σπούδασα θέατρο στην πόλη αυτή, που νοσταλγώ συχνά. Και χαίρομαι που είμαι, να πω δύο λόγια για τις γυναίκες, δεν έχω να πω και πάρα πολλά. Και τα περισσότερα τα λέω μάλλον στα έργα που γράφω και παίζουμε. Όπως τη γυναίκα loser. Από τη δική μου πλευρά βλέπω τον αγώνα των γυναικών τους τελευταίους δύο αιώνες που έχει αποδώσει πολλά, έτσι. Έχουν βελτιωθεί πάρα πολλά στις σχέσεις, στα επαγγελματικά βήματα της γυναίκας. Θα λέγαμε ότι έχουν γίνει άλματα μέσα σε 1,5 αιώνα. Δεν είναι μόνο το γεγονός ότι η γυναίκα δεν ψήφισε και ψηφίζει, εκλέγει, εκλέγεται, διοικεί και καλά κάμποσες φορές. Όχι πάντα. Έχουν αλλάξει τα πράγματα, έχουν αλλάξει και στις σχέσεις τα πράγματα πάρα πολύ. Αν σκεφτούμε πώς ζούσαν οι γιαγιάδες μας, τι πεπιθήσεις υπήρχαν στις κοινωνίες, πάμε μακριά, 100 χρόνια πριν. Απ' την άλλη, κάποιες λες, έχουμε φύγει οριστικά από την πατριαρχία κάποιες στιγμές και μετά λες, όχι, εδώ είναι, παντού γύρω μας. Νιώθω λοιπόν ότι είμαστε σε ένα σταυροδρόμι, το λέω, όπου υπάρχουν περιοριστικές αντιλήψεις, πράγματα του παρελθόντος, αιώνες και χιλιετίες τώρα μας τραβάνε πίσω και μιλάνε για τη γυναίκα με τον τρόπο που έχουν συνηθίσει να μιλούν και να σκέπτονται. Και απ' την άλλη, το προχώρημα είναι σαφές, είναι εμφανές, η εξέλιξη είναι πάρα πολύ ορατή. Είμαστε λοιπόν σε ένα σταυροδρόμι που κάτι μας τραβάει πίσω και κάτι μας καλεί μπροστά και προχωράμε και αγωνιζόμαστε σε αυτό το δρόμο και σε αυτό το σημείο του δρόμου, μάλλον, θα έλεγα, ανάμεσα στο παρελθόν και στο παρόν και στο μέλλον. Μιλάω για τις πεπιθήσεις, γιατί πιστεύω ότι αυτά τα μικρά πράγματα είναι πολύ σημαντικά. Αυτές οι μικρές ιδέες για τη γυναίκα, ότι η γυναίκα, ας πούμε, πρέπει να είναι πάντα πολύ γλυκιά, πολύ καλή, πολύ μιλήχια, για να αξίζει να είναι σύζυγος, να αξίζει να είναι σύντροφος. Είναι κάποιες πεπιθήσεις. Πρέπει να είναι και όμορφη, πρέπει να είναι και λεπτή, πρέπει να είναι πολλά πρέπει να είναι. Στο χώρο του θεάτρου που είμαστε και στην Ελλάδα και στη Γαλλία, γιατί έχω και φίλες από τη Γαλλία, αντιμετωπίζουμε συνέχεια αυτές τις αντιλήψεις που μας στέλνουν κάπως για να μπορούμε και να δουλέψουμε, έτσι. Αλλιώς δεν αξίζει να δουλέψεις. Απ' την άλλη υπάρχει και το άλλο. Η γυναίκα, η θηλυκή, η γλυκιά, η τρυφερή μπορεί να ηγείται. Ή δεν επιτρέπεται. Άλλες πεπιθήσεις από εκεί. Έχω φίλες που έχουν θέσεις ηγετικές, θέσεις ευθύνης σε μεγάλες εταιρείες και μου έχουν εξομολογηθεί ότι αποφεύγουν να ντύνονται γυναικεία και να φέρονται γυναικεία με την έννοια της θηλυκότητας, της φύσης που θέλει να είναι, να ντυθεί όμορφα σαν γυναίκα. Επιδιώκουν πολλές φορές να είναι πιο ατσούμπαλες, πιο κοντά σε αυτό που φέρουν οι άντρες. Και αυτό γιατί, για να μην τους φοβίζουν, για να μην νιώθουν ότι απειλούνται από αυτές, για να τις δεχτούν περισσότερο, για να μην αμφισβητούν τις ικανότητές τους. Όλα αυτά τα μικρά πράγματα που λέω θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικά, γιατί μας βάζουν συνέχεια σε μια
δυσκολία. Πρέπει συνέχεια να αποδεικνύουμε κάτι. Αντί να είμαστε και να προχωράμε με τη ροή της ζωής. Πρέπει συνέχεια να αποδεικνύουμε πόσο ικανές είμαστε, πόσο αξίζουμε. Και αυτός ο αγώνας του να κρατήσουμε τη μητρική μας υπόσταση, τη θηλυκή μας, την επικοινωνιακή μας, γιατί η γυναίκα χιλιετίες τώρα είναι επικοινωνιακό, έτσι, είχε μάθει, έχει συνηθίσει να επικοινωνεί με άλλες γυναίκες. Και αυτό είναι καλό, είναι κάτι πολύ όμορφο που έχουμε. Κρατάμε αυτό και παράλληλα πρέπει να θέλουμε να δουλέψουμε, θέλουμε να... Η μάχη μας αυτή... Και προσπαθούμε, θεωρώ, να αλλάξουμε τις πεποιθήσεις και στον εαυτό μας και στην οικογένειά μας και στα παιδιά μας. Για μένα αυτό είναι σημαντικό, ειδικά όσες έχουμε αγόρια και τα κορίτσια, αλλά και τα αγόρια, που κάθε μέρα μπορούμε να τους δίνουμε ένα μήνυμα για το πώς είναι να κοιτάς τη γυναίκα με αλληλεγγύη, πώς είναι να έχεις αυτό το βλέμμα απέναντι στη γυναίκα. Πώς είναι να αντιλαμβάνεσαι το ρατσισμό και το σεξισμό που υπάρχει παντού. Για μένα αυτό είναι ένα πολύ ωραίο, μια πρόκληση, γιατί έχω γιο έφηβο. Και είναι πάρα πολλές οι στιγμές που βγαίνουν, έρχονται τα σεξιστικά και ρατσιστικά αστιάκια, ανεκδοτάκια και μου δίνεται ευκαιρία να μιλήσω μαζί του. Το θεωρώ σημαντικό. Θα ήθελα να αναφερθώ έτσι με δύο λόγια σε μια γυναίκα που εγώ αγάπησα και ήταν πρότυπό μου και είναι, γιατί κατάφερε να συνδυάζει και τη μαχητικότητα και τη θηλυκότητα. Είναι η Μελίνα η Μερκούρη που τη γνώρισα στο Παρίσι λίγο καιρό πριν φύγω, τελειώνοντας τη σχολή και θέλοντας να μας βοηθήσει, γιατί είχαμε μια ομάδα ηθοποιοί από πολλές χώρες του κόσμου. Και πάντα την έχω στο μυαλό μου τη Μελίνα, γιατί ακριβώς συνδύαζε και είναι ένα παράδειγμα για τη μάχη που έχουμε να δώσουμε χωρίς να χάσουμε τους εαυτούς μας, να είμαστε ο εαυτός μας και παράλληλα να διεκδικούμε αυτά και πολλά άλλα που διεκδίκησαν και διεκδικούν οι γυναίκες με σεβασμό, με αλληλεγγύη. Με αλληλεγγύη ανάμεσά μας, με αλληλεγγύη και με τους άντρες. Εγώ είμαι μαζί με τους άντρες. Θεωρώ ότι δεν γίνεται κάτι μόνο από τη μία πλευρά και από τις δύο. Μαζί πρέπει να κάνουμε δουλειά, μαζί να πορευτούμε, μαζί να δούμε αυτά που κουβαλάμε και που θέλουμε να αφήσουμε πίσω, μαζί να προχωρήσουμε στο δρόμο αυτό τον καινούριο, μαζί να αντιμετωπίσουμε τα περίεργα φαινόμενα αυτά των γυναικοκτονιών, ας πούμε, που ξαφνικά έχουν πάρει έδαφος, ξαφνικά έχουν εμφανιστεί και είναι τρομακτικό να βλέπεις τον 21ο αιώνα τόσο μεγάλη βία απέναντι στις γυναίκες. Θέλει μελέτη, δεν είναι κάτι που μπορεί κανείς να απαντήσει εύκολα στο γιατί και πώς. Προσωπικά θεωρώ ότι δεν είναι, ότι είναι κοινωνικό και πολιτικό το θέμα. Αλλά η ζωή μας είναι αγώνας και αυτό είναι και ωραίο. Η ζωή είναι δουλειά με τον εαυτό, τουλάχιστον εγώ αυτό πρεσβεύω, αυτό λέω και στα έργα μου και στη γυναίκα loser που ξέρετε. Δουλειά με τον εαυτό μας, δουλειά, δουλειά, δουλειά που έλεγε και ο Τσέχοφ χρόνια πριν. Τέχνη, τα προβλήματά μας, τις αντιφάσεις μας, τις δυσκολίες μας, τους πόνους μας. Μέσα από την τέχνη μπορούμε να τους επεξεργαστούμε καλύτερα, με χαρά και με συγκίνηση. Έτσι, με χαρά και με συγκίνηση, σας χαιρετώ. Σας εύχομαι να βρεθούμε σύντομα. Καλά προχωρήματα και στην παράσταση και σε όλα και πολλά φιλιά στο Παρισάκι μου. Γεια σας. Καταρχήν ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση στην κοινότητα για ένα τόσο σοβαρό και σημαντικό θέμα. Είναι μεγάλη τιμή. Θα ήθελα πάρα πολύ να υπογραμμίσω τη δική μου εμπειρία, αλλά αισθάνομαι ίσως να τη μοιραζόμαστε πολύ, δεν νομίζω να μην μόνο που να έχει τέτοιες σκέψεις για τα επαγγελματικά
και τα οικογενειακά θέματα. Οι γυναίκες γενικά, και αυτό το είπαμε πριν, ήθελα να πω ότι καταρχήν για 25 χρόνια δούλευα στο Υπουργείο Αμήνης της Γαλλίας σε αμυντικά και θέματα, στρατηγικά. Γιατί το λέω αυτό, γιατί δούλεψα σε μιάντες, σε αδερφό στοιχείο κυρίως, και το πρώτο μάθημα που έδωσα στην σχολή Ελπίδων στο Πανεσί ήταν 300 μέσα στο θέατρο, 3 γυναίκες και εγώ. Κρύβα στο κοινό. Αυτό είναι μεγάλη εμπειρία, δεν την ξέρασα ποτέ, ήμουν 26 χρονών. Νομίζω ότι αυτό μας... νομίζω να συνδυναμώνει και από εκεί και πέρα τα πράγματα τα βλέπουμε αλλιώτικα. Στην Ελλάδα ή στην Ιταλία δεν υπάρχει διαφορά. Οι γυναίκες πρέπει για να πετύχουν να δείχνουν καλύτερες από τους άνδρες, και αυτό το εννοώ. Καλύτερες για να πάρουν ένα κόστο και για να, μην αμφισβητηθεί ποτέ ότι το έχουν. Ούτε ίχνος αδυναμίας να δείξουμε, ούτε λάθος να κάνουμε. Αυτή την αίσθηση είχα εγώ χρόνια. Όχι ότι δεν μου κάνανε εμπιστοσύνη, δεν μου είχαν εμπιστοσύνη, όχι ότι δεν είχα άριστες σχέσεις. Αλλά είναι πολύ πιο δύσκολο να αλλάξει κανείς τον τρόπο σκέψης μιας ολόκληρης κοινωνίας από την πρώτη στιγμή. Και μετά πριν από 30 χρόνια και πριν από 20 και πριν από 10. Σήμερα είναι λίγο αλλιώτικα τα πράγματα. Αλλά παλιά ορισμένα πράγματα δεν ήταν συνηθισμένα, πολύ λιγότερο. Έπρεπε να είμαστε συνέχεια σε ετοιμότητα και έξαρση. Για να επιστρέψω στην πραγματικότητα, και θα το πω έτσι ομά, χωρίς κανένα. Καμία στραφικότητα, δηλαδή σαν μια πραγματικότητα υπήρξε παρενόχληση, γι' αυτό και στηρίζω το μητού. Στην αρχική του μορφή και όχι στις ακραίες παραστάσεις του, η γενική αφαίρεση και ο αδερφός εθνικισμός, διαβεβαίωσα είχα και εγώ μια λίστα ονομάτων να δώσω, αν έπρεπε να τη δώσω, όπως κάνουν άλλοι. Ας μην κρυβόμαστε. Αλλά ευτυχώς που μου είχαν μάθει οι γονείς μου να λέω όχι, και αυτό είναι πολύ σημαντικό σήμερα, να χρησιμοποιήσω το οποίο στρατηγεί και να φεύγω τρέχοντα, το οποίο επίσης συμβαίνει. Σε συνέδρια, σε αποστολές, σε πολέμους και σε άλλες χώρες, στις οποίες δεν είχα τη στήριξη της δυτικής κοινωνίας γύρω μου εκείνη τη στιγμή. Και όχι μόνο στο εταιρικό του, σε όλους και κυρίως στον πανεπιστημιακό χώρο, όπου εκεί, στα πλαίσια των συνεδρίων, όλοι λίγο το παρακάνουν ορισμένες φορές, επειδή πηγαίνουμε εκτός έδρας 2-3 μέρες για να παρουσιάσουμε τα δικά μας θέματα. Οπότε, επειδή το είχε ελέγχθει προηγουμένως, σαν και μια απέκτησα και βέβαια ήταν δική μου επιλογή, για να μην είχα χρόνο να μην χρειάζω και να κάνω τη δουλειά μου αρκετή συμφορά σε όλα τα επαγγέλματά μου και στη διδασκαλία και στι ομιλίε του ΕΠΟ και στου επικρατέ και στου ίδιου οργανισμού. Με δεμένα μαλλιά, κότσο, με παντελόνι και σακάκι, σκούρο χρώμα, μπλε σκούρο, μαύρο, μπλε. Και τίποτα προκλητικά γυναικείο στην εμφάνιση. Για να προστατευτώ εγώ και να μειώσω απλώς τις ενδεχόμενες προκλήσεις και παλαιοποιήσεις. Η οικογένεια τώρα. Η οικογένεια είναι τρία παιδιά. Γιατί είπαν προηγουμένως ότι η γυναίκα πρέπει να δουλεύει για να μην έχει οικογένεια και να μην έχει οικογένεια και τα λοιπά. Ένα όμως που οι Ελληνίδες, γιατί μιλάμε και για Ελλάδα σήμερα, εκφουβαλώνουν τα δικά μας από Ελλάδα. Και προσωπικά με θεωρώ λίγο σχιζοφρενική. Δηλαδή, παρόλο που έχω από την ελεύθερη οικογένεια που έπρεπε η γυναίκα να δουλεύει, να εργάζεται, να ξέρει, να θέλει, να φεύγει, να είναι αυτάρκης οικονομικά, πολιτικά, ασπέντως, στα πάντα. Έχουμε μια παλιά οικογενειακά, βαθιά ριζωμένα πρότυπα, τα οποία αναπαράγονται, εγώ προσωπικά, και απ' την άλλη, όλο τον εγκοτερμισμό της σημερινής ελληνικής και δυτικής κοινωνίας. Και στην περίπτωσή μου ήταν ένα μήνυμα μια πολύ μεγάλη μητέρα, τα 60, 70 και τελικά, και μια γενιά γιαγιά, η οποία ζούσε μέσα στο σπίτι και ήταν κολόνα του σπιτιού και την οποία λατρεύα. Λοιπόν, σα τα ξέρετε όλα, δεν χρειάζεται να. Αυτό σήμερα είναι να κάνει παιδιά, να είσαι καλή μητέρα, καλή στη δουλειά σου, καλή εμφανισιακά, καλή στι σπουδέ, καλή σε όλα και να μην αυτό. Λοιπόν, αυτά είναι ριζωμένα μέσα μα. Αποτέλεσμα,
Με νόμιζα προοδευτική και σήμερα τα παιδιά μου, τα οποία έχουν μεγαλώσει στην Ιταλία, αλλά φάει στην ελληνική κοινότητα, στα σχολεία μας και στους καθηγητές του πέραγους που έχουμε εδώ, μιλάμε άπτυστα ελληνικά, με θεωρούν κλασική ελληνίδα μάνα, υπερπροστατευτική, καταπιεστική και μου λένε κουβαλάω όλο τη σύνδρομο της μάνας μου και της γιαγιάς μου. Οπότε βλέπετε ότι όλα αυτά είναι όλα σκληρά. Δεν υπάρχει και το λέω με απόλυτο σεβασμό. Και βέβαια δεν θα τα είχα βγάλει πέρα ούτε εγώ. Η μάνα μου δεν ερχόταν πολύ να με βοηθήσει και πολλά. Αντιμετωπίζουν πολλά. Οι συνήθειε είναι δύσκολο. Δεν κάνω καμία κριτική. Θέλω να ισορροπήσω λίγο την όλη ιστορία. Και τελικά τα διεκδικήσαμε όλα, αλλά τελικά αναλαμβάνουμε εμείς τις περισσότερες υποχρεώσεις. Και το είδαμε κατά τη διάρκεια του κορονοϊού, που οι γυναίκες τελικά έφεραν όλο το βάθος της δουλειάς και στο σπίτι και με τα παιδιά και όλα και άλλα. Μία λέξη, γιατί συζήτησα με όλα αυτά με την κόρη μου, η οποία μου είπε τι θα πας να πεις, μαμά, για τον φεμινισμό και τον μητού και για να ξέρετε. Και λοιπόν, έγραψα τα πέντε πράγματα που τους είπα. Λοιπόν, τη είπα ότι πολλά κερδίθηκαν, αλλά πολλά παραμένουν άλυτα. Και έχουμε και πισωγυρίσματα τελευταία. Ότι θέλει για συνεχή διεκδίκηση, κυρίως σε εποχή κρίσης με τα διαδικτυακά, λογοκρισία, την εύκολη και άμεση καταδίκη τη σημερινή. Βρίσκω ότι τα δικά μας παιδιά σήμερα είναι πολύ πιο δύσκολα για τις γυναίκες και τις νέες κοπέλες σήμερα από ότι ήταν στην εποχή μου. Όλες οι εποχές έχουν τα δικά τους. Αλλά η σημερινή εποχή. Για τις νέες κοπέλες, με το διαδίκτυο, με τις εικόνες, με την τέλεια, με το τέλειο κοριτσάκι, με το μαλλί έτσι κι αλλιώς, με το αυτό. Είναι τραγικό. Για μένα είναι πάρα πολύ δύσκολο, πιο σκληρό και από την εποχή μας. Γι' αυτό της λέω ότι θα διεκδικεί να προστατεύει τα κεκτημένα που δεν είναι ποτέ δεδομένα. Να θεωρήσει ένα σύστημα ανθρωποφαγικό σε μια κοινωνία δυσκολότερη με λογοκριστίες. Έλλειψη επαγγελματική αποκατάσταση, καταναλωτισμό, social media, είναι πιο δύσκολο. Να διεκδικεί ελευθερία άποψη και δράση, κυρίω τη είπα. Γιατί πρόκειται για μια στάση προσωπική και αυθεντική που πρέπει να έχει, και η ειδικό τη ακόμα, όπω και η αυτοσυνείδηση, η επιθυμία και η έλλειψη συμβιβασμού. Και να μην υποκύψει κυρίω στα εντάγματα αιώνια νεότητα, γυναικεία ομορφιά και εμφάνιση που σε σκλαβώνουν αντί να σε απελευθερώσουν. Δεν είπαμε να γίνουν κουβάλα, είπαμε ότι κάπως μία ισορροπία ανάμεσα στην απόλυτη, έτσι, στον απόλυτο αυταρχισμό της εικόνας και της γυναικείας και ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Για τα ελληνικά πια, μία τελευταία λέξη. Γιατί μου λένε και τα παιδιά μου, άμα μεγαλώνεις, αυτό, άκη, τι θα κάνεις, πρόσεχε αυτά και τα λοιπά, μετά από το μωρί σου, μετά από το στην εποχή μας, όπου κυριαρχεί η αιώνια νεότητα, η εξωτερική εμφάνιση. Δεν τελειώνουν οι γυναίκες της, είπα, μετά τα 50. Αυτό συζήτησε με την κόρη μου. Αντιθέτως, υπάρχει, όπως λέει και η Έλση Σωτηροπούλου, γραφέας, να το πω πολύ, μία λησαλέα εκτίμαξη των ανεπιχείρων των επιστημιών. Και το πιστεύω εγώ προσωπικά. Γιατί? Ίσως γιατί θα πρώτη περιφερία τόλμης και ανεξαρτησίας. Ίσως γιατί αρρώστηκα βαριά κάποια στιγμή και τα είδα όλα ενόπλα. Ίσως γιατί κατά τη διάρκεια της κρίσης στην Ελλάδα αντιμετώπισα εδώ έντονο και βίαιο αντιελληνικό κλίμα στη δουλειά μου. Διότι δούλευα σε πολιτικό-οικονομικό-αμυντικά θέματα μέσα στην υπουργεία. Αρνητική δηλαδή αντίληψη μια σταγμένη Ελλάδα. Τώρα είμαστε πολύ στα πάνω μας και όλοι μας κάνουμε κλιμέντα. Και μόλις λένε είναι Έλληνας, είναι Ελληνίδα, τι ωραία. Τι ωραία, πηγαίνω εκεί, πηγαίνω ταξίδι, έχω σπίτι εκεί, αγόρασα τούτο, είναι όλα πολύ ωραία. Πριν από 10 χρόνια όμως μέσα στην κρίση, ήταν πάρα πολύ οδυνηρό να είσαι Ελληνίδα στο εξωτερικό και να δουλεύεις σε χώρους έτσι δύσκολους. Οπότε σε όλες τις γυναίκες εύχομαι αυτή η φάση της ζωής τους, και το εύχομαι και σε μένα, να ταυτίζεται με απόλυτη ελευθερία λόγω και άποψης. Και με λίγη τρέλα έως και πολύ. Και εδώ θα κλείσω με κάτι που μου έλεγε η μητέρα μου, η συγχωρεμένη, η νησιλιά μάλλον, η νησιλιά είναι μια τριαρχική κοινωνία όπως και η Κάρπαθος, ότι μας λείπει μια βίδα. Και για όλα αυτά βεβαίως θα σας καλύψω και το θέσαι.
δώσω το λόγο στην Κατερίνα τη Φωτεινάκη, η οποία πριν την κερδίσει η μουσική δεν το ήξερα, ήταν φιλόλογος. Στη συνέχεια, σπούδασε φωνητική και μουσική εδώ στην Γαλλία. Από το 2006 ζει στο Παρίσι. Έχει κάνει δύο δίσκους και πάνω από 200 συναυλίες σε όλη την Ευρώπη. Έχει διαμηθήσει για τη δουλειά της στην Ελλάδα και την Γαλλία και έχει παρουσιάσει ρεπερτόριο σε κάποια από τα μεγαλύτερα θέατρα του Παρισίου, σε κάποια επαρχία και εκτός Γαλλίας. Έχει κάνει μουσική για ταινίες με χρονικούς χώρους και θετικές παραστάσεις. Και από ό,τι μου είπε, είναι διαρκώς σε τουρνέ, σε όλο και σε συνεργασία με διάφορους καλλιτέχνες. Ωραία είναι από τη ζωή, δεν ξέρω, θα μας πεις. Αλλά πώς αυτό συνδυάζεται με την γενική σου φύση και πόσο δύσκολο ή εύκολο είναι αυτό. Καλησπέρα από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ταλαιπωρήθηκα πολύ για το δείχνω να σας πω. Δηλαδή και εγώ πήγα στον πειρασμό να φέρω στα αριστικά, να γράψω κάποια πράγματα. Αλλά δεν ξέρω αν έχει νόημα να σας πέρα τα στατιστικά, γιατί νομίζω τα στατιστικά τα βλέπουμε. Ανοίξτε ένα κανάλι και δείτε μια ορχήστρα. Νομίζω είμαστε γύρω στο 70-30. Νομίζω ότι χειρότερα είμαστε 90-10 και κάπου εκεί φαίνεται ακόμα. Υπάρχουν βέβαια στην Γαλλία, επειδή μιλάμε το χώρο μου και νομίζω υπάρχουν προσπάθειες μεγάλες για ισότητα στην πρόσληψη στις ορχήστρες γυναικών ανδρών. Και παράδειγμα, κάτι που μπορεί να μην το ξέρετε, οι οντισιόν στις ορχήστρες γίνονται πίσω από καραβάν. Και μάλιστα, και μάλιστα οι γυναίκες δεν φοράνε τα κούνια. Για να μην ακούγονται τα κούνια, καταλάβουν οι άνθρωποι ότι το βιολί που παίζει είναι γυναίκα και όχι άντρας. Βέβαια, αυτό πάει να πει ότι υπάρχουν διακρίσεις. Γιατί είναι αυτό που επιβεβαιώνουν, ας πούμε, το... Μετά είναι μια μεγάλη κουβέντα για το σεξισμό, για τα στερεότυπα. Καμιά φορά λέω σκέφτομαι ότι αυτό που λέμε σεξισμός μπορεί να είναι μια κεκτημένη ταχύτητα. Δηλαδή, κάποια πράγματα θέλω να πιστεύω. Και θα σας πω, είναι κάποια πολύ προσωπικά πράγματα. Έχω ακούσει μετά από συναντία μου από έναν πολύ καλό φαίρετο κύριο γιατί από την άρχη ήσασταν χάρμα ως αλλό. Επίσης έχω ακούσει πάλι από άλλο φαίρετο και λάδο κύριο μου και από την άρχη σε όλη την αυλία κύριο στα πόδια σας. Συγχωρώ στο ότι παίζω ψυχολογία, αλλά για τεχνικούς λόγους, γιατί παίζω κάποια μετάλλια που δεν μπορώ να φορά από τις εσείς. Και παίζω σε όλη την ιδέα. Οπότε, ο κύριος κοίτα στα πόδια. Επίσης, έχω ακούσει σε άλλη οκαριό, να φοράω φούστα και να μου λένε, α, δεν φοράω φούστα, γιατί δεν φοράω τόσο ραβούδι. Τώρα το, γι' αυτό σας μιλάω για την ενταχή. Όλα αυτά τα οποία γελάμε. Αναρωτιούμε, θα κάναμε μια αντίστοιχη ερώτηση εμάς σαν άντρα. Θα μπορούσε κάποιος να πει, ας πούμε, σε ένα πραγματικό, σε ένα πιανίστα, και να κάνει σε όλη την ιστορία και να τον τράτσο σας. Εγώ φοβάμαι ότι δεν το πιστεύω. Δεν είναι αναξιοποιητή. Αισθάνομαι δηλαδή ότι υπάρχει και θα ήθελα γι' αυτόν στον κόσμο. Όχι, εμένα δεν πειράζει. Μια γυναίκα λέμε, ή ας πούμε, αυτό που νομίζω ότι είναι το κεντρικό της συνάδελφος. Μια
γυναίκα, ας πούμε, στη σκηνή. Και σας το λέω και εγώ που τα πάω αυτά τα μαλλιά μου. Δεν μπορεί να έχει άλλο πάντα. Ένας άντρας φυσικά και μπορεί. Θυμάμαι παλιά που έπαιζε με την κοινότητα του και έχουν μάθει πάρα πολλά πράγματα. Παίζαμε σε ένα θέατρο στη Ζάνη και είχαμε ένα πρόβλημα με τις βαλίτσες μου. Είχαμε φτάσει εμείς, αλλά οι βαλίτσες μας δεν είχαν φτάσει. Και δεν είχαμε τα ρούχα της εκείνης. Οπότε, εγώ θυμάμαι το ότι είχαν πάρει ένα πορτοκαλί κόρμα. Τέλος πάντων, για να το φοράω στη σκηνή. Επίσης, εγώ είμαι τόσο χάρα, δεν μπορώ να φοράω φούστα. Αγκαστικά παντελόνι. Τέλος πάντων, αμέσως πολύ λόγο. Δεν είχαν έρθει βαλίτσες και βγήκαμε στη σκηνή. Τα ρούχα μας. Και το είδε ένας σκηνοθέτης. Και λέει, ξέρετε, ότι κύριε μου, έτσι τα πιέζει. Έτσι τα πιέζει. Εκεί θυμάμαι είχαμε μια πολύ μεγάλη συζήτηση για το τι ρόλο έχουμε πάνω στη σκηνή, σε γυναίκες, τι ρόλο θέλουμε να παίξουμε, τι ρόλο πρέπει να παίξουμε. Είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση. Εγώ θα ήθελα λοιπόν, γιατί μιλάμε για ισότητα, να μπορώ να είμαι πάνω στη σκηνή με τον ίδιο τρόπο που είναι για ένας άνθρωπος. Δεν περιμένω να το λέω. Λέω κάπω. Λέω όμορφη, λέω μια στιγμή, λέω μια έξυπνη, λέω μια δύο στιγμή. Λέω σεξι. Δεν είναι αυτό το επαγγελμά μου. Δεν είναι το θέλω. Αν το ήθελα, θα ήμουν. Οπότε γι' αυτό μιλάω για συγκεκριμένη ταχύτητα. Δηλαδή, μπορεί να υπάρξει εξισμό, αλλά υπάρχει μια συγκεκριμένη ταχύτητα που κάτι άλλο περιμένουμε από εμά. Και αν τυχόν δεν το δώσουμε, θα αρχίσουν και οι ερωτήσεις. Γιατί είναι έτσι, γιατί είναι έτσι. Στον αυτό μήπω είναι το κοινό. Α, πώ θα είναι. Το άλλο που θέλω να σα πω σε σχέση με αυτά είναι για το επάγγελμα τη τραγουδίστρια. Εκεί που έψαχνα τα στατιστικά, για να σα πω, είδα ότι οι επαγγελματίε μουσική αυτή τη στιγμή στην καριέρα, οι γυναίκε, η πρώτη ειδικότητα που έχουν, δηλαδή η πλουσία των γυναικών, είναι καθηγήτρια. Η δεύτερη δυνατότητα που έχουμε είναι η τραγουδίστρια. Και κάτσε και σκέφτομαι. Γιατί δεν είναι κλαρινετίστρια, γιατί δεν είναι κλαρινετίστρια, γιατί δεν είναι. Γιατί για αυτού του λόγου που λέμε. Μια γυναίκα να είναι μουσικό σολίστ, είτε τη ορχήστρια τη τζάζ, δεν υπάρχουν καθόλου γυναίκε. Καθόλου. Η τζάζ είναι πολύ αργή. Και ενώ μετά τραγουδίστρια, γιατί τραγουδίστρια. Γι' αυτό. Δεν είναι ότι οι γυναίκε έχουν πιο μεγάλε μονέλε από του άντρε. Εμεί πουλάμε μαζί και το πακέτο τη παρουσία, τη αρχή, τη εξήγηση, τα μαγειά και λοιπά. Το άλλο. Το ονείρο, αλλά το όνειρο πώ πρέπει να είναι μέσα σε μια συγκεκριμένη φόρμα. Ναι. Και γιατί πρέπει διαρκώ να εμπορευόμαστε την κοινωνικότητά μα. Γιατί να έχετε μένα ένα σαντζέι και να μου λέτε, μήπω να φορέσει καλύτερα αυτό. Θα το πει σε έναν άντρα που απλά βάζει ένα μαύρο που κάνει σου και γίνει σκυλή. Γιατί να το δεχτώ. Γι' αυτό και εγώ είμαι πάρα πολύ υπέρ του μητού και γενικώ είναι ένα ερώτημα. Τι κάνουμε απέναντι σε όλα αυτά. Και εκτό από το ζωντανό μου παράδειγμα, δηλαδή το γεγονό ότι υπάρχουν στον χώρο μα του επαγγελματικού και επαγγελματικού, πιστεύω ότι πρέπει να γίνονται διαρκώ καταγγελίε για πράγματα, ακόμη και αν είμαστε όλοι ευρωπαϊκέ. Εγώ, αν και γενικά είμαι συμπαθητική του κορονοϊού, αυτά δεν τα δέχομαι. Δεν τα δέχομαι. Και ένα άλλο θέμα που δεν δέχομαι και που συμβαίνει συνέχεια. Όταν είμαστε κορίτσια, είμαστε δοξεμό άσχετες στην τεχνική, στα τεχνικά. Λοιπόν, εγώ για όσους το ξέρουν, έχω ένα στούντιο που κάνει παραγωγές δικές μου πολλές. Ο τελευταίος δίσκος είναι 100% παραγωγή δική μου, και ο κάτι ξέρω από παραγωγή. Μου έχει τύχει τουλάχιστον 8 φορές στη ζωή μου να πάω σε αίθουσα, να συνδέσω τη γυτάρα μου ή σου κορακτώ κάτι και να μου πούνε «Θέλει τον τρόπο να σας». Και να λέω εγώ, ναι, θέλει να δοκιμάσουμε ένα πράγμα, αυτό είναι το πάνω στην κυρία, γιατί ξέρω, ξέρω πώς μπορεί να δούμε αυτή τη ρόλη στην πρώτη. Δεν έχω την κουβέντα. Δεν μπορεί να ξέρω εγώ. Δεν ξέρω σε πού δηλαδή. Ή ας πούμε, θυμάμαι σε θέμα του τέλου, θα πρέπει μια φορά. Ήσουν όταν θυμόμαι τώρα, όπως με πήγα σε ένα πρότζεκτ, σαν τραγουδίστρια μόνο και όχι σαν μουσικός.
Η ορχήστρα ήταν. Μάλιστα, του λέω στους φίλους μου, η ορχήστρα κομμουνάρια. Πέρα πολλά λίγο. Πολύ, πολύ κακό. Μάθαμε και πάω εκεί και είχα γράψει εγώ το κομμάτι αυτό στο δίσκο. Και του λέω, παιδιά, μπορώ να πάω ένα πιο γρήγορο τέμπο. Εγώ είμαι μουσικός. Με κοιτάει ο μαέστρο, μου λέει, γιατί θες το πιο γρήγορο. Λέω, γιατί είναι πιο γρήγορο. Να το πάρουμε πιο γρήγορο. Κοιτάει τους πολλούς μουσικούς και λέει, ίδιο τέμπο. Εντάξει, και μετά εγώ σταμάτησα να τραγουδάω και έγινε έτσι ένας χαμός και κάποια στιγμή λέω πρέπει, δεν είναι δυνατόν επειδή μπαίνει μια γυναίκα μέσα, ότι είναι τραγουδίστρια αυτή, δεν θα ξέρει. Δεν μπορεί να ξέρει από τέμπο, δεν μπορεί να ξέρει από μουσική, δεν μπορεί να ξέρει από πόσες γυναίκες συνθέτριες έχουν παραγγείλει για να κάνουν έργο. Πόσες γυναίκες μαέστρια. Και να μην πω πάλι στατιστικά, γιατί είπα δεν θα τα πω. Αυτά είναι, να σας πω. Πολύ προσωπικά και πάλι σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί καθυστέρησες και το ταξίδι σου στην Ελλάδα για να είσαι μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κατερίνα. Ευχαριστώ πολύ. Και για να κλείσουμε με τον καλλιτεχνικό χώρο, θα δώσω το λόγο στην Αθηνά. Την Αθηνά Αξιώτου που οι περισσότεροι ξέρετε, καθότι είναι η σκηνοθέτης μας και στην ομάδα του θεάτρου της ελληνικής κοινότητας. Το λέει και λίγο και το παιδιό. Φυσικά. Η Αθηνά έχει 20 χρόνια στο Παρίσι, ηθοποιός σκηνοθέτης, πολύχρονη πορεία στον χώρο. Μιλήσαμε κάπως για την ισότητα στο καλλιτεχνικό χώρο Αθηνά. Υπάρχει ανάγκη από το θέμα του, το αναφέραμε και στην άδειξη σου. Θα μου μιλήσεις λίγο για την εμπειρία σου και θα ήθελα να μου μιλήσεις, θα σε ρωτήσω δηλαδή συγκεκριμένα, γιατί ξέρω ότι μεγαλώνεις και εσύ ένα αγόρι. Ποια είναι αυτά τα πρότυπα, ποια είναι τα μηνύματα που περνάνε σήμερα στον Κωνσταντίνο και πόσο μπορούμε εμείς σαν μητέρες, μάλλον εσύ σαν μητέρα αγοριού, να αλλάξεις αυτό το οποίο είναι το δεδομένο μέχρι και τη δική μας γενιά. Ευχαριστώ πολύ και εγώ, σειρά μου. Καταρχήν, εγώ θα αρχίσω να σας πω, θα αρχίσω μάλλον με αυτό, ότι όταν η Σοφία μου είπε να παρεστώ σήμερα εδώ και μου μιλήσει λίγο για το θέμα, το τι θα μιλήσουμε, σκέφτηκα ότι δεν έχω να πω τίποτα. Δεν έχω να πω τίποτα. Δεν υπέστη κάτι, δεν έχω κάτι να πω το οποίο είναι αξιολόγου. Και αυτό με θορύβησε πάρα πολύ. Μα κάτσε, τι δεν έχεις, για σκέψου λίγο. Δεν έχεις τίποτα. Λοιπόν, ο λόγος για τον οποίο εγώ ήρθα στο Παρίσι ήταν μια σεξουαλική παρενόχληση μέσα από το χώρο, την οποία την είχα ξεχάσει, κυρίες και κύριοι. Γιατί έχουμε μάθει δυστυχώς εμείς οι γυναίκες να παθαίνουμε, να μαθαίνουμε και να ξεχνάμε. Όταν λοιπόν, και σας το λέω και πραγματικά να τυχιάζω, ένας από τους λόγους που ήρθα στο Παρίσι ήταν αυτός, ότι μέσα στον χώρο δυστυχώς συμβαίνει πάρα πολύ συχνά στο θέατρο σεξουαλικές παραπλήξεις και το είδατε μάλιστα προσφάτως το τι συνέβη και πώς αυτό το μεγάλο σπηλί έσκασε και εγώ χάρηκα πάρα πολύ γι' αυτό. Και επίσης πρέπει να σας πω ότι το τη στιγμή αυτή που συνέβη, μάλιστα, και επειδή ήμασταν και στην καραντίνα και κλεισμένοι κλπ. Εμένα με τάραξε πάρα πολύ, γιατί μου θύμισε όλα αυτά και το ότι και εγώ είχα τραβήξει ως κοριτσάκι τότε, γιατί ήμουν μικρή σε ηλικία. Και πώς το αντιμετώπισα. Λοιπόν, είχα τύχει γιατί ήμουν αγοροκόριτσο όταν ήμουν μικρή. Και αυτό έχει να κάνει με τη συζήτηση τη σημερινή. Ήμουνα ένα αγρί, το οποίο δεν δεχόμουν και πολλά-πολλά, και όταν αυτό συνέβη με ένα σκηνοθέτη, τέλος πάντων, απλά δεν τα χτύπησα, του είπα, μάζεσαι τα χέρια σου, και εγώ δεν τα αντέχω αυτά, δεν το σηκώνω,
δεν θα κάνουν αυτό το σχεδιασμό που μου λες και θεωρώ ότι δεν χρειάζεται για το έργο. Και μου λέω, δεν το κάνεις, θα φύγεις. Γιατί δεν είσαι καλή ηθοποιός. Και του είπα κι εγώ, πάρα πολύ ωραία, και φεύγω. Και γεια σου. Και έφυγα. Και δεν σας κρύβω ότι στον δρόμο έκλαιγα πάρα πολύ, ήμουν πάρα πολύ ταραγμένη, έκρεμα ολόκληρη. Και έκρεμα πιο πολύ από θυμό. Πώς τόλμησε αυτός ο άνθρωπος να μου συμπεριφερθεί με αυτόν τον τρόπο και να τολμήσει να μου πει ότι δεν έχω ταλέντο και δεν μπορώ να πάω πιο μακριά για αυτό το λόγο, γιατί δεν είμαι καλή ηθοποιός. Η φίλη μου, η Βίλη που μίλησε πριν, με έσωσε εκείνο το διάστημα, γιατί ήμουν έτοιμη πραγματικά να αφήσω τον καλλιτεχνικό χώρο, το θέατρο, και εκείνη μου μίλησε για μια ομάδα θεάτρου δρόμου που ερχόταν από τη Γαλλία στην Ελλάδα. Και είπα, θα πάω να δω πώς θα δυνάσω, γιατί αλλιώς θα αφήσω όλα και θα ξέρω, δεν ξέρω τι θα έκανα, θα γινόμουν κυπουρός ίσως. Δεν ξέρω. Πάντως, ήμουν έτοιμη να τα αφήσω όλα και έτσι πήγα σε αυτό το σεμινάριο θεάτρου δρόμου. Ήταν μια γαλλική ομάδα που είχα στην Ελλάδα και μετά συνέχισα τη δουλειά μου με αυτή την ομάδα. Ήρθα εδώ για να συνεχίσω το σεμινάριο και τελικά είχα γραμμήνα και έμεινα 20 χρόνια. Το λέω πολύ συχνά αυτό. Να στείλουμε ξένα που έχω πει, το έχω ακούσει πολλές φορές. Όταν ήρθα λοιπόν στη Γαλλία, ανακουφίστηκα. Γιατί τα πράγματα εδώ ήταν λίγο πιο ισότιμα. Ίσως επειδή ήμουν και στο θέατρο δρόμου, ερχόμενοι εδώ, και οι γυναίκες δεν ήμασταν πολύ γυναίκες. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Φορτώναμε τα φορτηγά, ξεφορτώναμε τα φορτηγά, στείναμε όλοι μαζί τα ντεκό κλπ. Ανεβαίναμε στα ξυλοπόδαρα, έπρεπε να ήμασταν γυμνασμένες, να σηκώνουμε πολύ βαριά κοστούμια κλπ. Οπότε ένιωσα ανακουφισμένη γιατί η θηλυκότητά μου δεν χρειαζόταν και ήταν και κάτι το οποίο εγώ προσωπικά δεν είχα. Ήμουν ένα νόστιμο κοριτσάκι όταν ήμουν μικρή, αλλά θηλυκιά δεν θα μπορούσε να με πει κανείς. Μου το κολλάγανε επίτηδες για τους ρόλους και το έκανε γιατί έπρεπε να δουλέψω τους ρόλους που μου προτείναν και μου δίναν. Οπότε εμένα αυτό με συνέφερε το γεγονός ότι δεν χρειάζεται να είμαι θηλυκή, μπορεί να είμαι ο Τζόρας που είμαι και όλοι θα είναι ευχαριστημένοι με αυτό. Είχα την τύχη επίσης να γνωρίσω και τον σύζυγό μου, ο οποίος ήταν ένας άνδρας ο οποίος αγαπούσε και βοηθούσε πάρα πολύ τις γυναίκες. Γιατί λέω βοηθούσε, γιατί δεν το είχα συνηθίσει αυτό στην Ελλάδα. Συνήθως και πριν να γίνω μητέρα, έπρεπε να τα καταφέρνω όλα και μόνη μου. Και άμα δεν μπορείς και δεν πειράζει και μην τα κάνεις κιόλα, αλλά θα δουλέψεις όμως, αν θα με γυρέψεις κιόλας, αλλά θα πλύνεις κιόλας και ξέρετε πώς είναι. Ο άνδρας μου, λοιπόν, ο σύζυγός μου, ήταν ένας άνδρας ο οποίος συζητούσε και είναι. Ήταν τότε που τον γνώρισε και μου έκανε εντύπωση, γι' αυτό λέω ήταν και είναι και να είναι καλά. Ένας άνδρας ο οποίος συζητούσε και συζητούσε με θέματα πάρα πολύ. Σας φαίνεται περίεργο, ναι, δεν είχα. Ήταν δύσκολο στην Ελλάδα με τους συντρόφους που είχα εκεί να συζητήσω πραγματικά και ουσιαστικά μαζί του. Βοηθούσε, έπλυνε πιάτα, έβαζε πλυντήριο, μαγείρευε, σκούπιζε και μερικές φορές με πήγαινε και με το αυτοκίνητο που ήθελα, γιατί εγώ δεν ήταν οδηγό. Δεν έχω μερό αυτό το πράγμα, γιατί υπάρχουν τέτοιοι άνδρες. Και επίσης πρέπει να σας πω ότι όταν η μαμά μου ήρθε εδώ, αφού πλέον είμαστε χρόνια μαζί και ήρθε η μαμά μου εδώ να γνωρίσει την οικογένεια, δεν ήξερε πώς να συμπεριφερθεί βλέποντας τον πεθερό μου, ο οποίος μαγείρευε, σκούπιζε, μάζευε το τραπέζι, έκανε τέτοιες δουλειές ο άνθρωπος που μπορείς να τα ξέρει τι κανείς είναι εγώ. Λοιπόν, αυτό λίγο για να καταλήξω ότι είμαι πολύ τυχερή, νιώθω πολύ τυχερή που ήρθα στη Γαλλία και ας ήρθα με αυτόν τον τρόπο. Γιατί εδώ τα πράγματα θεωρώ ότι είναι λίγο καλύτερα σε σχέση με την Ελλάδα. Και στον χώρο μας, στο καλλιτεχνικό, δεν μου έτυχε ποτέ να με παρεξηγήσουν σεξουαλικά εδώ στην Γαλλία.
Και ελπίζω να μην μου τύχει. Ούχι τώρα, δεν ξέρεις ποτέ. Και θεωρώ ότι γίνεται μία δουλειά διαφορετική και από τις μητέρες τις αλήτες. Δηλαδή, θεωρώ ότι μιλάνε διαφορετικά στα παιδιά τους. Στα αγόρια τους, όπως η Σοφία, εγώ έχω ένα γιο. Και ο ίδιος πολλές φορές μου λέει, γιατί μου ξεφεύγουν πράγματα της γιαγιάς, της μαμάς, και μου λέει, μαμά, αυτό που λες είναι σεξίστα. Και με επαναφέρει στην τάξη. Όμως, η αλήθεια είναι ότι εγώ προσπαθώ από πάρα πολύ, από μικρός που ήταν, να το εξηγήσω πράγματα και να τον κάνω να σεβαστεί τη γυναίκα. Να καταλάβει ότι έχουμε τις ίδιες ανάγκες, άντρες-γυναίκες, έχουμε τα ίδια θέλω άντρες-γυναίκες και αξίζουμε τα ίδια πράγματα άντρες-γυναίκες. Δεν ξεχάσω ποτέ, όταν νομίζω ότι ήταν 6 ή 7 χρονών, όταν του είπα και συνειδητοποίησε για πρώτη φορά ότι οι γυναίκες δεν είχαν πάντα δικαίωμα ψήφου. Και μου λέει, γιατί? Γιατί ήταν έτσι, γιατί η γιαγιά, ας πούμε, η γιαγιά μου, ψήφισε όταν ήταν 32 χρονών, 35 νομίζω χρονών. Και μου λέει, μα γιατί? Λέω, γιατί ήταν έτσι τα πράγματα, ευτυχώς τώρα έχουν αλλάξει τα πράγματα, είναι διαφορετικά. Και επίσης άνοιξε έτσι τα μάτια του τεράστια όταν πήγαμε λίγο πιο κάτω τη συζήτηση και με εξήγησε ότι ακόμα και στις μέρες μας, μια γυναίκα μπορεί να μην ανταμυθεί το ίδιο, στο ίδιο πόστο όσο θα ανταμυθεί ένας άνδρας. Λέω, γιατί τα πράγματα δυστυχώς δεν είναι τα ίδια τη γυναίκα και τον άνδρα. Λοιπόν, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να μιλάμε στα παιδιά μας, όχι μόνο στα κορίτσια μας, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να μιλάμε και στα αγόρια μας, για να ξέρουν τα αγόρια τι συμβαίνει και τι πρέπει να αλλάξει. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και επίσης νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να αγαπιόμαστε μεταξύ μας οι γυναίκες. Νομίζω το είπατε εσείς ότι δεν στηρίζουμε μία την άλλη. Και θα ήταν καλό ίσως να αρχίσουμε να στηρίζουμε παραπάνω η μία την άλλη. Και σήμερα εγώ για τη μέρα έλεγα ως ευχή και λέω να μας αγαπάμε, να μας σεβόμαστε και να μας προσέχουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό πρέπει να αρχίσει από εμάς. Αυτά ήθελα να σας πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όλοι τη ξέρουν. Εν πάση περιπτώσει. Και αυτή πέρασε την καλλική φιλολογία. Σωστά. Ναι. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Πήγε κατευθείαν στο εξωτερικό. Οκ. Αποφύτησα από τμήμα ιστορίας. Ολοκλήρωσε σπουδές στη Σχολή Πολιτικών Επιστημών εδώ στο Παρίσι. Έχει δουλέψει στην τηλεόραση για την καναδική δημόσια τηλεόραση, για το CNN, για το CBS. Έχει ζήσει στο Λονδίνο και τώρα στο Παρίσι. Από το 2000 και μετά και συνεργάζεσαι με το Canal Plus και συγκεκριμένα στο C News, ενώ είναι και η ανταποκρίτρια της ΕΡΤ, η φωνή της Ελλήνας. Στην Ελλάδα πρέπει να το πω, συγγνώμη, πρέπει να το πω. Εγώ προσωπικά φαντάζομαι το χώρο αυτό πάρα πολύ σκληρό για τις γυναίκες. Δεν ξέρω. Όταν ήμουν μικρή, ήθελα να γίνω δημοσιογράφος και ο παπάς μου με αποθάρρυνε και μου είπε: παιδί μου, δεν θα πας να επιλέξεις. Έτσι ακριβώς. Οπότε το άφησα και έγινε οικονομολόγος. Σε καλύτερο χώρο. Οπότε πραγματικά περιμένω να ακούσω τι θα μας πεις. Είναι μια ηλικία συγκεκριμένη που έχω γνωρίσει το επάγγελμα σε βάθος. Είχα την τύχη, αναξυπνήσω από προσωπικό, ότι είχα την τύχη να έχω έναν πατέρα
που είχε ισοτιμία. Θεωρήσε ότι όλα τα παιδιά του, δύο αγόρια και ένα κορίτσι, είναι το ίδιο πράγμα. Όλα πρέπει να έχουν τις ίδιες ευκαιρίες και επένδυση οικονομικά στις σπουδές του παιδιού του, χωρίς να κάνει διακρίσεις. Και αυτό ήταν ένα μεγάλο παράδειγμα για μένα. Δεν μπορώ να πω αυτό για τη μητέρα μου, που ήταν πολύ πιο παραδοσιακή και ήταν ένα αυτό το μοντέλο που μου έωθησε να επιλέξω, να κάνω ένα επάγγελμα που στην αρχή ήταν πολύ ανδρικό. Και αλήθεια είναι ότι όταν έφτασα στη δημοσιογραφία, εγώ να θυμίσω στην ότι στην Ελλάδα δεν υπήρχε σχολή δημοσιογραφίας για μέχρι τη δεκαετία του 90. Πριν όλα έπρεπε να κάνεις νομική, η φιλολογία ή τίποτα, απλώς, πήγαινες εκεί πέρα και αν είχες καμιά καλή πένα, έκανες πολύ ωραία και καρτογραφούς. Αλλά ήταν καθαρά ανθρωπογραφικό επάγγελμα. Όσες γυναίκες έμπαιναν μέσα στο επάγγελμα, κυρίως στις εφημερίδες, υπέφεραν μαρτύρια. Και κυρίως με μεγάλο σεξισμό και πολλές φορές μάλιστα με τρομερές παρεμπλήξεις, ήξαν και άλλες δραματικές ιστορίες. Ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα. Όταν ξεκίνησε η τηλεόραση, και τώρα πλέον κυβερνάει η τηλεόραση είναι επίσης σεξιστική. Αλλά είναι θέαμα. Οπότε πρέπει να αποδεχτούμε ότι και γυναίκες πλέον και άντρες, και είναι υποχρεωτικό πλέον, δεν πρέπει να είσαι ούτε υπάρχει στην τηλεόραση, δεν πρέπει να είσαι άσχημος, δεν πρέπει να είσαι σαν να τσουβάλι. Είναι λογικό, είναι θέαμα. Πρέπει να αποδεχτούμε τους κανόνες του επαγγέλματος. Όμως, στην τηλεόραση, όπως και στις εφημερίδες και παντού, στο δικό μας επάγγελμα, οι διευθυντικές θέσεις είναι από άντρες και παραμένουν ανδρικές. Και οι άντρες επιβάλλουν μια φαντασία του τι πρέπει να είναι η γυναίκα. Η δική τους φαντασία. Παραδείγματος χάρη, να σας πω, υπάρχει μεγάλη διαφορά μεταξύ Γαλλίας και Ελλάδας. Στην Ελλάδα, οι παρουσιάστρες είναι όλες ξανθές. Ακριβώς. Με ψηλά, ένα σουρεαλιστικό που έχουν ακριβώς μια μπουριά στα μαλλιά. Είναι όλες γιατί ακριβώς είναι, θα θέλω να πω, είναι το στυλ του Μαλέλης. Η φαντασία του Μαλέλη, πώς πρέπει να είναι η παρουσιάστρια κόμενα. Για να μπορέσει ο ανδρικός πληθυσμός να κοιτάξει και να καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ναι. Και δυστυχώς έχουν επιβάλει αυτές τις γυναίκες, αν θέλουν να κάνουν καριέρα, οι οποίες περισσότερες είναι αξιόλογες και έξυπνες γυναίκες και θέλουν να δουλέψουν. Και μελαχρινές. Για να πλούσω αυτό το μοντέλο συγκεκριμένο, λέμε ότι το ξαφό γράφει καλά. Λέμε και το νόημα το μελαχρινό δεκαετέ γράφει καλά. Ενώ στον κινηματογράφο, παραδείγματος χάρη, που είναι μελαχρινές οι γυναίκες, εκεί φαίνεται κατά έναν μαγικό τρόπο γράφει καλά. Αλλά όχι στη τηλεόραση, έτσι αυτό που θέλω να παρουσιάσω. Επίσης, ένα άλλο σημαντικό γεγονός είναι ότι όταν οι γυναίκες δημοσιογράφοι παντρεύονται με πολιτικούς ή με επιχειρηματίες, πρέπει πάντοτε να δικαιολογούν ότι έχω δική μου φωνή, είμαι άνθρωπος με προσωπικότητα και δεν υποστηρίζω και ψηφίζω αυτό που ο άντρας μου ο πολιτικός ή ο άλλος ψηφίζει για να είμαστε διαφορετικοί. Και όταν λίγο το στόμα μου δεν είναι η φωνή του άντρα μου, του πολιτικού ή του επιχειρηματία, είναι δική μου φωνή. Αυτό είναι μόνο. Ο σεξισμός υπάρχει ακόμα, η παρενόχληση υπάρχει ακόμα, υπάρχουν και χειρότερες ιστορίες, τις οποίες ζω και στην Γαλλία, γιατί βλέπω και σε αυτό το κανάλι, και όχι συγκεκριμένα το δικό μου κανάλι παρουσιάζει προβλήματα, αλλά γενικά ο χώρος μου παρουσιάζει τεράστια προβλήματα και δεν έχουν λυθεί. Το Me Too έκανε τεράστια δουλειά, ομολογώ, πραγματικά τεράστια δουλειά. Και κυρίως αυτή τη στιγμή θέλω να δώσω ένα παράδειγμα, ο Ζαν Αρμπούντα, ο Παπανταβόρ, άμα τον άγγιζε εγώ έτσι τη ιστορία τη Παπανταβόρ. Άμα ο οποίος μίλησε εναντίον του Πάπα ήταν στη μαύρη λίστα, τέρμα, αυτό ήταν, πάει καριέρα, πάνε κανένα άλλο επάγγελμα και συνέβη σε πολλά κορίτσια. Υπάρχουν πάρα πολλοί σαν κι αυτό που έχουν κάνει πολύ μεγάλη ζημιά στο επάγγελμα. Και τώρα, εξαιτίας του Μητού υπάρχει θάρρος και έχει αλλάξει ο άνεμος και κάνουν σαν στιγμή με διαπηχείρηση στους νιούς. Μπορεί να φαίνεται λίγο ακροδεξιό κανάλι να σε κατηγορούν, δεξιό κανάλι, ό,τι είναι. Πάντως η διεύθυνση είναι ανελέητη όσον αφορά αυτά. Και έχουν συμβεί. Και η διάρκεια την μια μπαμ έξω. Φεύγει. Και αυτό είναι το μόνο θετικό που έχω δει τα τελευταία 25 χρόνια αναφορικά. Την ασφάλεια που έχουμε εμείς οι γυναίκες να δουλέψουμε χωρίς να μου κάνει μασάζ τον νόμο άλλο. Εντάξει, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Επίσης,
Το μεγαλύτερο πρόβλημα, θα ήθελα να πω, είναι ότι στα διεθνικά, εκεί που θα αλλάξει η κατάσταση και θα υπάρξει μια ισοτιμία, είναι ότι πρέπει να πάρουν διεθνικές θέσεις γυναίκες. Πραγματικά, και έχω ζήσει γυναίκες με διεθνικές θέσεις, οι οποίες είναι πάρα πολύ θετικές, με άντρες, με γυναίκες και αυτά. Το τελευταίο που θέλω να πω, γιατί μιλήσατε για την Ουκρανία, είναι ίσως, δούλευα από την επαγγελματική πλευρά, θα μιλήσω για το ανθρωπιστικό. Είναι ότι βλέπετε τώρα ότι υπάρχουν και πολλές γυναίκες που είναι τόπο, δημοσιογράφοι, γυναίκες που πηγαίνουν. Ακριβώς. Μου και πήρε τώρα θα ήθελα να πω και πολύ το δίκιο. Γυναίκες, γιου, σχεδόν όλες οι γυναίκες. Και δεν είναι και οι γυναίκες που μάλιστα μία είναι οι ειδικής καταγωγής. Μπράβο στο παρελθόν. Όπως είπαμε, το σκούρο δεν γράφει, θυμάστε. Το σκούρο. Και μάλιστα το εφθαλήν να γράψει, γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον και έχει μια άλλη οπτική γωνία. Οπότε βλέπουμε στην Ουκρανία ξαφνικά γυναίκες να πηγαίνουν και να είναι το ίδιο οι φάμιλες, χωρίς να είναι μάτσο, χωρίς να είναι και έχουν και μια άλλη ματιά. Αυτό που θα το τελευταίο ήθελα να πω είναι αυτό. Η ματιά είναι διαφορετική. Μέχρι τώρα στις ειδήσεις βλέπαμε την ανδρική ματιά. Που είναι μια άποψη, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αλλά το τι σημαίνει να είσαι γυναίκα δημοσιογράφος, έχεις και μια πιο συναισθηματική ίσως ματιά, πιο οικία ματιά, ή πώς να σου το πω, πιο συναισθηματικά θα το έλεγα, όχι ιστερικό, πιο αμπατή. Βλέποντας τον πληθυσμό, τους άμαχους, να πας να ενώ ξέρετε οι άλλοι έχουν κάνει καριέρα, θα μπορούσα να πω πάρα πολλά πράγματα, πηγαίνουν μέσα στη μάχη, βομβαρδισμό και αυτό χρειάζεται. Δεν είναι ότι ή το ένα ή το άλλο, χρειάζονται και τα δύο. Και επιτέλους εμφανίζονται και τα δύο. Γι' αυτό έχουμε πλέον την ανθρωπιστική διάσταση μια κρίση. Βλέπουμε πολύ έντονα και μας αγγίζει και όλοι έχουμε δραστηριοποιηθεί. Πράγμα που δεν είναι γεγονός για τη Σύρια. Στην Σύρια είχαν πολλούς ανδρές. Και εκεί ήταν μόνο η μάχη. Άρα δεν συμμεριστήκαμε τον πόνο αυτών των ανθρώπων που μετά χρειάστηκαν να πολυμπήσουν να έρθουν στην Ευρώπη. Αυτό ήθελα να σας πω ότι τα πράγματα αλλάζουν πολύ λόγω του μυθού. Ευχαριστώ πολύ. Πολύ ωραία. Να πω την αλήθεια, μέχρι τώρα δεν είχε στο μυαλό μου ότι το καλλιτεχνικό χώρο πιλώνω και λίγο άγνοια, έτσι. Δεν είχα στο μυαλό μου όχι τη στατιστική, αλλά το κομμάτι που λέει ότι πω, ναι, είναι όλοι άντρες. Είναι αλήθεια. Δεν το είχα σκεφτεί. Είμαι και λίγο έξω από αυτό το χώρο και γι' αυτό. Για την δημοσιογραφία το είχα στο μυαλό μου. Εδώ αριστερά μου όμως είναι και δύο κοπέλες, οι οποίες είναι από καθαρά αντρικά επαγγέλματα. Η Δανάη, η οποία είναι γιατρός. Της έλεγα πριν, όταν μιλάγαμε έξω, ότι παλιά, όταν εγώ μεγάλωνα και έλεγαν οι γονείς μου που θα έρθει η γιατρίνα, εγώ ήμουν τη γυναίκα του οικογενειακού γιατρού. Ήταν αυτό, ήταν. Ναι, δεν υπήρχε, δεν είχε άλλη υπόσταση, ήταν η γυναίκα του γιατρού. Οπότε, φαντάζομαι ότι για αυτός ο χώρος της ιατρικής, τον οποίο, εντάξει, φαντάζομαι και εκεί αλλάζει και ελπίζω ότι αλλάζει, στο παρελθόν υπήρχε απαγόρευση καταρχήν για τις γυναίκες να ασχολούνται με την ιατρική. Ισότητα των φύλων στις ευκαιρίες απασχόλησης δεν ξέρω κατά πόσον έχουν έρθει στα ίσα τους. Οπότε, Δανάη, δίνω το λόγο σε σένα. Η Δανάη, για όσους την ξέρουν, έχει γεννηθεί στη Γαλλία, είναι Ελληνίδα δεύτερης γενιάς. Έχει σπουδάσει βιολογία και ιατρική και με ειδίκευση στα επίγοντα περιστατικά. Έχει δουλέψει σε χώρες της Αφρικής, έχει ταξιδέψει πολύ. Και ευχαριστώ που με μαθήματα να μας πει έτσι και το δικό της κομμάτι από αυτό το μαγικό κόσμο των γιατρών. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι μαζί σας σήμερα. Και πρέπει να σας πω ότι μάλλον θα μιλήσω και λέω γαλλικά. Αυτό που λέγαμε όντως ότι όταν κλείνουμε τα μάτια μας και φανταζόμαστε
τον γιατρό το φανταζόμαστε σαν έναν άντρα, 50 χρονών, με άσπρα μελιά. Και αυτό ήταν δύσκολο για μένα, σαν γυναίκα σε αυτό το τομέα, να φανταστώ τι πρότυπο και πώς, τι γιατρός θα γίνω και σε τι θα μοιάσω, γιατί δεν έχουμε, δεν είχαμε αυτή την εικόνα, αυτή την εικόνα του γιατρού, της γιατρίνας, πώς θα πούμε, γυναίκα. Και μάλιστα θέλω να σας πω ότι εγώ τώρα είμαι 31 χρονών, άρχισα πριν 12 χρόνια, μπήκα για πρώτη φορά, πρώτη μέρα στο νοσοκομείο, σαν φοιτήτρια ιατρικής και μας είχαν εξηγήσει τώρα, μου πάτε να δείτε έναν ασθενή, να πάτε να του πείτε γεια, είμαι φοιτήτρια ιατρικής και αυτά και θα σας εξετάσω. Και μας λένε, ήμασταν δύο παιδιά τότε εκείνη τη μέρα, δύο φοιτητές, εγώ και ο Ντομινίκ. Ο Ντομινίκ, αγόρι, 18 χρόνια σε κειμένα τότε, και πάμε να δούμε έναν ασθενή και μπαίνει ο Ντομινίκ και λέει στον ασθενή, γεια σας, είμαι φοιτητής ιατρικής. Και λέω, α, μπράβο, παιδί μου, κοιτά, και γυρίζει ο ασθενής και κοιτάζει, μου λέει, και εσύ, είσαι φοιτήτρια νοσοκόμα. Και δεν θα τη στείλε και πολύ, και λέω, όχι, κι εγώ γιατρική, αλλά είμαστε πολύ, είμαστε νοσοκόμες και, δηλαδή, δεν ήταν κακός αυτός ο κύριος, δεν το είπε από απλώς, η εικόνα που είχε ήταν αυτό. Και έτσι αρχίσαμε, έτσι μπήκα πρώτη μέρα, πρώτη φορά στο νοσοκομείο, πρώτο ασθενή που είδα, αυτό ήτανε. Και μετά προσπάθησα, δηλαδή εγώ τώρα τα τελευταία χρόνια, γιατί έζησα, μπήκα στη ιατρική, δεν υπήρχε το MeToo. Εμείς είμαστε φοιτητές στα νοσοκομεία Universitaire, enfants des hôpitaux et des, που εκεί τα πανεπιστημιακά νοσοκομεία, που όλα τα πόστα, τα πολύ σημαντικά, είναι από άντρες γιατρούς. Οι γυναίκες, βέβαια, που στο δικό μας τομέα υπάρχουν οι γυναίκες και όσο περνάνε τα χρόνια είμαστε και πιο πολλές και είμαστε και πιο πολλές από τους άντρες, δεν δουλεύουν στο νοσοκομείο ή αν δουλεύουν στο νοσοκομείο δεν είναι αυτές που μας κάνουν μάθημα, δεν είναι αυτές που μας εκπαιδεύουν. Γιατί δεν ξέρω, ξέρω βασικά, αλλά εντάξει. Και έπρεπε έτσι να βρούμε τη θέση μας εκεί πέρα και περάσαν τα χρόνια, προσπαθούσα εγώ, δηλαδή προσπαθούσαμε και προσπαθούμε, γιατί αυτό που θέλω να σας πω είναι και με το, όταν άρχισα δεν υπήρχε το MeToo και ήρθε το MeToo και αυτό άλλαξε πάρα πολύ στον τομέα μας και εμείς σαν γυναίκες και μας βοήθησε κιόλας, γιατί υπήρχε και μία βία που κάνουν οι γιατροί στις γυναίκες, στους ασθενείς, δηλαδή στις γυναίκες ασθενείς. Έπρεπε εμείς να βρούμε έναν τρόπο να γίνουμε γιατρίνες που να μην ξαναδώσουμε αυτή τη βία που οι καθηγητές μας, οι άντρες γιατροί, δίνουμε και κάνουμε στις γυναίκες ασθενείς. Και αυτό ήταν η μάχη, ήταν τελευταία η μάχη που κάνουμε εμείς τώρα στα γυναίκες γιατρών, να προσπαθήσουμε να έχουμε, να έχουμε des soins εγκάλ που γνωριζόμενοι θα είμαι. Και αυτό που σας έλεγα, δηλαδή προσπαθούμε τώρα σαν γυναίκες στον τομέα μας να, εντάξει, να βρούμε τη θέση μας, όπως όλες οι γυναίκες και οι προφεσιονέλα να βρούμε τη θέση μας, αλλά προσπαθούμε και όλες να βρούμε και ένα καινούριο τρόπο να είμαστε γιατροί που να μην retransmettre ou recréer à nouveau cette violence qui était faite aux femmes pendant des années dans le milieu médical. Και μετά πέρασαν τα χρόνια, έχω και άλλες πολλές εμπειρίες να σας πω. Τώρα τελευταία ένα που μου έχει τύχει και που έχει πολύ πλάκα, εξέταζε έναν ασθενή και είχα το φωτοσκόπιο, εξέταζε την καρδιά του, το ρωτούσα εγώ πώς είναι η κοιλιά του, πυρετό, τι έχει και αυτά. Και μπαίνει, ήταν τελείωνε η μέρα και μπαίνει ο καθαρίστης, ο άντρας που καθαρίζει. Να αλλάξει τα σκουπίδια και ο ασθενής του λέει, γιατρέ, λίγο ένα λεπτό να σας πω να με εξετάσετε. Με το στεθοσκόπιο μπροστά σε ένα ασθενή και ήταν ο καθαριστής που είχε έρθει να αλλάξει τη σκουπίδια και γυρίζει ο καθαριστής και λέει, «Ε, μονσιέ, si un jour vous voyez un docteur changer les poubelles, il faut me téléphoner». Έχουμε δρόμο ακόμα. Τα πράγματα αλλάζουν. Εμείς σαν γυναίκες γιατρούς προσπαθούμε να κάνουμε το τη θέση μας, να δείξουμε ότι εντάξει, έχουμε και κουβετός και καλύτερα που στον τομέα μας, εντάξει, είναι valorisé.
Και προσπαθούμε λίγο να λυτεύουμε από τις δεξίες πέρα. Ευχαριστώ πολύ. Θα δώσω το λόγο στην Αναστασία που κάθεται δίπλα μου, η οποία είναι φαρμακοποιός. Η οποία είναι φαρμακοποιός. Η Αναστασία θα μας μεταφέρει λίγο την εμπειρία της από την Αγγλία, γιατί έχει έρθει πρόσφατα σχετικά στην Γαλλία, από 2,5 χρόνια, αλλά έχει ζήσει πολλά χρόνια στην Βρετανία και έχει εργαστεί στο NHS, που είναι το Εθνικό Σύστημα Υγείας της Αγγλίας, σε διάφορες ειδικότητες πάνω στην κλινική φαρμακευτική. Οπότε θα έχει λίγο ενδιαφέρον να δούμε αν υπάρχουν διαφορές και αν είναι προς το καλύτερο ή προς το χειρότερο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ θα ξεκινήσω λέγοντας ότι ένας από τους λόγους που πρώτη δίδαση που είχα όταν αποφάσισα να γίνω φαρμακοποιός ήταν ένα συγγενικό προσώπου που μου είπε ότι είναι ένα πολύ καλό μαγειρική. Δεν κατάλαβα ακριβώς τι εννοεί τότε, αλλά είχα πολλές απορίες στην Ελληνική. Αυτή την πίτσα επίσης κράτησα. Τις έχω βέβαια στο μυαλό μου και ήμουν αρκετά τυχερή, γιατί είμαι μια οικογένεια στην οποία η μητέρα μου ήταν μια γυναίκα πολύ δυναμική, η οποία με δύο παιδιά αποφάσισε να φύγει, να έρθει στην Γαλλία, να έρθει το δευτερικό τη, να πηγαίνει να έρχεται. Έκανε πολλούς αγώνες, είναι στον χώρο το πανεπιστημιακό, ο οποίος είναι ένας χώρος αρκετά δουλευόμενος. Έχω ακούσει πολύ υπέρες ιστορίες και όλα στην αρχή της ζωής μου έδειχναν ότι αυτό θα έχω να αντιμετωπίσω, ότι η γυναίκα ίσως να ξεπάσει το πανεπιστημιακό κύκλο είναι ιδιαίτερα συγκεκριμένος, αλλά ήμουν εφοδιασμένη με πολύ αρνητικά συναισθήματα. Νάμιζε ότι όσο και να, ότι υπάρχει μια αδικία σου στη γυναίκα, ότι θα έχω αντιμετωπίσει τον σεξισμό, και μια ηλικία μεταξύ των γυναικών. Παρ' όλα αυτά, η μητέρα μου έκανε αρκετό αγώνα για την ισότητα των φίλων. Είχε διάφορα προγράμματα τα οποία προσπάθησε τους φοιτητές να μεταδώσει τους αγώνες για την ισότητα των γυναικών, συγκεκριμένα για την γυναίκα στην εργασία. Έκανε αρκετές έρευνες για το πόσο αυτό επηρέασε τη μετέπειτα ζωή των φοιτητών. Και έτσι ξεκίνησα τη σχεδιοδομία μου στην Γαλλία, με όλες αυτές τις εικόνες μιας νομικής μητέρας, παράλληλα μιας ελληνικής κοινωνίας, αρκετά πατριαρχικής, στην οποία είδα μια πολύ καλή επάγγελμα από την γυναίκα. Όταν πήγα στην Αγγλία, τελείωσα τις σπουδές μου και άρχισα να δουλεύω στο νοσοκομείο. Με έκπληξη, άρχισα σιγά σιγά να αποδομώ αυτά που είχα ζήσει, αυτά που είχα εκλάβει στην Ελλάδα. Και θα ήθελα βασικά να μείνω στο γεγονός, εκτός ότι είχα πάρα πολύ δυναμικά πρότυπα. Η πρώτη μου διευθύντρια ήταν γυναίκα, η πρώτη μου άνεση ήταν γυναίκα, η πρώτη διευθύντρια του νοσοκομείου ήταν γυναίκα. Πράγμα το οποίο μου φαντάζεσαν άπιαστα όνειρα. Δηλαδή, ήταν η πρώτη φορά που ξύπνησα και ένα από τα περιστατικά τα οποία πραγματικά με συνάντησαν ήταν η πρώτη φορά που μία γυναίκα μου έκανε ένα τεράστιο κομπλιμέντο. Δηλαδή, δούλευα Σάββατο, ήταν εφημερία και ήρθε χωρίς να ήταν αντιποδιευθύντρια. Και μου είπε ότι ξέρεις, το έργο αυτό που επιτελείσαι είναι πάρα πολύ καλό και πιστεύω ότι στο μέλλον τη κόμμα. Πολύ θετικά σχόλια. Και είναι η πρώτη φορά που σε αναλογική στοιχεία που κοίτα να δεις ότι υπάρχουν και γυναίκες που υποστηρίζονται. Και ενώ θα μπορούσα να ουσιαστικά να χρησιμοποιήσει τη θέση της για να αποκλειθεί, να βγάλει τη δουλειά που λέμε, δεν το έκανε και άρχισε να αποδομώ το πρότυπο της γενικής κοινωνίας. Είχα πάρα πολλά πρότυπα και από φίλες μου και συνεργατές μου αργότερα που πολύ δυναμικές, που ξέφυγαν από... Είχα ένα παράδειγμα μιας φίλης με οποία από μη ευρωπαϊκό background, από μια χώρα της Ασίας, είχε στην ηλικία του 16, είχε ένα arranged marriage, που λέμε, με έναν τρόπο, σε επόμενο γάμο, στον οποίο καταφέρει διέφυγε και ήρθε στην Αγγλία, στο εξωτερικό, σε μία από τις καλύτερες σπουδές, τελείωσε μάλιστα.
Και παρόλα αυτά η κουλτούρα της την έφερε πάλι σε έναν δύο γάμο, πάλι σε μεγάλη ηλικία. Και παρόλα αυτά και στις δύο φορές οι γυναίκες που, οι γυναίκες ήταν αυτές που τη βοήθησαν να βγει από αυτή την κατάσταση και την πρώτη φορά με τις δομές που έχει μια κοινωνία στην Αγγλία και η Γαλλία σε πολύ καλό επίπεδο. Αλλά η γυναική αλληλεγγύη που μου εξέφρασε και εγώ πήρε και πραγματικά θέλω, αυτό το μήνυμα που θέλω να περάσω είναι ότι πραγματικά πιστεύω ότι μαζί μπορούμε πάρα πολλά. Και ξέρω ότι υπάρχουν πολλά στερεότυπα για τις γυναίκες οι οποίες, να το πω έτσι, λέει κάτι, θέλει μία παρελθόντωμα της άλλης, ότι είναι η ζήλια, αυτό. Σίγουρα υπάρχουν, δεν το αγνοώ, αλλά εγώ επιλέγω να μην έχω την συμπεριφορά. Θεωρώ ότι τα πρώτα που είχα, θέλω να τα περάσω και στην γενιά, δηλαδή φοιτητές που έρχονται στο νοσοκομείο. Θεωρώ ότι θα ήθελα να μιλήσω σε πρότυπο, θα ήθελα να μην υπάρχει η ζήλια, να μην υπάρχει. Γιατί πραγματικά όταν έχω νιώσει ότι όταν είμαστε όλες μαζί και έχουμε ένα κοινό στόχο, όλα είναι δυνατά, που λέγαμε και στη λύση σήμερα. Και πραγματικά δεν είναι αυτό και δεν θέλω πραγματικά να το μήνυμα θα περάσω. Η Μαργαρινή, η οποία είναι μέλος της κοινότητας του Ντουσού. 17 χρόνια του Ντουσού. Έχει γεννηθεί στο Μαρίσι από Έλληνες γονείς. Έχει σπουδάσει μαθηματικά και στη συνέχεια προσωπική διαχείριση κινδύνων και εργάζεται στο αγροτικό τομέα. Και μάλιστα σε μια πολυεθνική επενδυτική τράπεζα. Επίσης είναι μονογονέας μιας υπέροχης έγκρης και νομίζω και είναι και το κατάλληλο άτομο να μας μιλήσει λίγο και για τα πρότυπα, τα γυναικεία που είπαμε και προηγουμένως, να μεγαλώνει στην ελληνική οικογένεια αλλά στην Γαλλία, αλλά να είσαι μεταξύ δύο κόσμων. Αλλά και επίσης αυτό που είχαμε συζητήσει, κατά πόσο σε ένα χώρο όπως ο τραπεζικός τομέας υπάρχει το λεγόμενο plafond de verre, δηλαδή αν από μόνοι μας ή αν αυτό επιβάλλεται με κάποιο τρόπο, ένα ταβάνι στις γυναίκες οι οποίες προσπαθούν να ανεβηθούν σε αυτόν τον χώρο. Οπότε θα σου δώσω το λόγο. Ευχαριστώ και εγώ για την βραδιά που περνάνε απόψε που μου φαίνεται αρκετά ενδιαφέρον. Περνάει μια καλή βραδιά, πιστεύω. Και αυτό είναι το θέμα πολύ σοβαρό. Ευχαριστώ για την πρόσκληση γενικά και από το Ρουσού. Και αυτό είναι μέρος του Ρουσού, αλλά πρώτη χρονιά έγινε αυτή η πρόσκληση. Αυτό που ήθελα να σας πω εγώ είναι ότι δεν είμαι στην δικιά μου τη δουλειά. Συνήθως μιλάω με ένα κομιτή με μια δεκαριά άτομα, το πολύ. Μέχρι και στην δικιά μου την ομάδα που κρατάω με 5-6 άτομα. Συνήθως δεν είμαι μεγάλη ορατρίς, όπως λέμε στα γαλλικά, αλλά θα προσπαθήσω να μην το κάνω πολύ πολύ μακριά, γιατί μας περιμένει και η Σοφία κατά δικτυακά. Εντάξει, αυτή είναι η καλύτερα, με ηλοκόμως, με τέτοια, καλύτερα θα μπορεί και να κάνει και την conclusion, να το κλείσει την ημέρα μας, τον γιορτασμό μας. Όπως είπαμε στην αρχή, εγώ δουλεύω σε μια διεθνή τράπεζα, αλλά όχι ακριβώς σε τραπεζικά επαγγέλματα, αλλά περισσότερα με ό,τι έχει διαχείριση του ρίσκου και με σχέση το χρηματιστήριο στην Γαλλία και διεθνής. Αυτό που θέλω να σας πω είναι που εγώ δεν έχω μεγάλα αστεία πάνω στο δικό μου το τομέα, γιατί μάλιστα στο δικό μου, στο χώρο μου της εργασίας, είναι περισσότερο άντρες. Αλλά σε τράπεζα όμως μπορούμε να πούμε ότι οι μισοί είναι γυναίκες. Μπορεί στα πρακτορία όταν πάτε για ανταλλαγμά, για καθημερινές συναλλαγές. Είναι περισσότερο γυναίκες. Αλλά δεν είναι το ίδιο θέμα όταν υπάρχει πίσω μια ψυχραιμή ή κάποια αναλυτική ή κάποια τεχνική θέληση
ας πούμε, το επάγγελμά μας μας περιμένει από εμάς να έχουμε κάποια τεχνική. Όταν λέω τεχνική, μιλάω κάτι το οποίο θεωρείται δύσκολο. Απριορί, πιο πολύ βάζουμε τους άντρες σε αυτό το θέμα, αλλά η αλήθεια είναι που, όπως το είπε στην εισαγωγή, εγώ έχω γεννηθεί εδώ πέρα, γιατί ο γονείς μου είναι Έλληνες από τη Θεσσαλία, από χωριού ήταν. Και εγώ από τραδισιονέλη οικογένεια έρχομαι, αλλά η μάνα μου δούλευε και ακόμα δουλεύει. Έχει την δικιά της την επιχείρηση. Δεν έχω μάθει από τους γονείς μου να μην δουλεύω. Λοιπόν, αυτό δεν υπάρχει θέμα. Και όπως το Μαΐς που είπε πριν, και εγώ έχω δύο μεγαλύτερα αδέρφια, αλλά δεν μου μπροστά στις σπουδές μας, δεν μας σταμάτησαν καθόλου, κανένα από εμάς. Και ούτε με σταμάτησαν όταν αποφάσισα να κάνω μαθηματικός, γιατί μήπως ήταν δύσκολο για μια γυναίκα ή που πας και ξένα πραγματικά στο πανεπιστήμιο, μόνο 10% ήμασταν οι γυναίκες. Αλλά ήταν κάτι συνηθισμένο ότι μειοψηφούσαν. Στον χώρο δεν μειοψηφούσαν, παράδειγμα, σε ορισμένες activities. Αλλά όταν πήγαινα, παράδειγμα, από ζωοδόσφαιρο, πριν 40 χρόνια, μειοψηφούσαν σαν γυναίκες. Μέχρι να πάρει το παγκόσμιο, το Παρίσι, η Γαλλία. Συγγνώμη, εγώ έπρεπε αυτό, είναι και το πρόβλημα των προθετουσιάλων. Αλλά το είναι αυτό. Αυτό που θέλω να σας πω είναι που μας τρέχουν οι γονείς μας παντού και σε κονσερβατουάρ και σε σπορ και σε αθλήματα, μα και στη μουσεία που οι γονείς μου δημοτικό έχουν βάλει, μπορούσαν να μην μας δώσουν αυτό το. Αλλά η Γαλλία δίνει αυτή τη δυνατότητα. Έχει και η Ελλάδα, μάλιστα. Όταν πάμε στην Ελλάδα, δεν καθόμασταν μόνο στους πατούντες, πηγαίναμε και να γνωρίσουμε την Ελλάδα. Και αυτό είναι πραγματικά σημαντικό και στην διπλή κουλτούρα που έχουμε και στην καθημερινότητά μας, γιατί μάθαμε και τις δύο κουλτούρες, αλλά και πήραμε ό,τι καλύτερο πήραμε από τις δύο. Εμένα δεν έμαθα να μαγειρεύω και τα ελληνικά τα φαγητά. Με έμαθαν μέχρι και να κεντήσω, μέχρι και να κεντήσω. Αλλά δεν το έμαθα σαν πρώτο θέμα, γιατί ήταν σημαντικό πρώτα οι σπουδές μας. Αυτό που θέλω να σας πω τώρα είναι που εκτός της σπουδές μου, στην οποία έμαθα ήδη να μην ψηφούμε ένα στη φιλικότερη κοσότητα, πραγματικά εγώ δεν σκέφτομαι πολύ το δίθυμό μου, γιατί είμαι και εγώ μιλάκησα την αρχινά μιλάκια από το κότσο, η σμάρ είχα ένα στη δικό μου, ας πούμε. Ας το πούμε έτσι. Ένα πιστεύω που με ρωτήσε εδώ και τεσσάρων χρονών, εγώ να μπορούν και έχω λίγο μικρή, αλλά ξέρει. Αλλά ήμουν αποφασισμένη να τα βάλω πέρα. Λέω αυτό γιατί αρχίσαμε 10% στο πανεπιστήμιο, στα μαθηματικά, αλλά πολλές γυναίκες το αφήθηκαν. Τα παρατήθηκαν, όσο παρατήθηκαν στις σπουδές της για κάποιο θέμα από στιγμότη, αλλά το έπαιρναν. Μπορεί να είναι δύσκολα, αλλά πιστεύω όλε οι σπουδέ μπορούν να είναι δύσκολε. Δεν θεωρείται κάτι εύκολο. Αλλά κάπω θεωρούσαν ότι η αδιέξοδο, η δίμουση, λένε στα γαλλικά, θα ήταν πιο εύκολε για αυτέ αν ήταν περισσότερο με οικονομικό, σε οικονομικό τομέα ή σε εμπορικό. Ενώ εγώ σε μαθηματικός βγαίνεις περισσότερο εις en concurrence με, ανταγωνισμό με τους μηχανικούς, en fait, τους écoles d'ingénieurs. Και μάλιστα αυτό το βλέπουμε και στην école d'ingénieurs, την μειοψηφία των γυναικών. Και το βλέπω και όταν πήγα εξάμου σε τράπεζα. Πρώτα είμαστε και εγώ σε stage, πρακτική, σε τρακτορία. Εκεί οι γυναίκες δεν υψηφούσαν, δεν είχα ούτε κανένα θέμα να πω ότι δεν υπήρχαν διευθύντες, γυναίκες και τέτοια. Αλλά όταν πήγα
στη μεριά που είναι το χρηματιστήριο, εκεί έφτασα σε μια ίδια η ομάδα μου από διαχείριση των τζίνων. Στα 12 άτομα ήμουν η μόνη γυναίκα. Τότε, όχι μόνο όπως το υπόθηκαν και άλλες γυναίκες πριν, έπρεπε να κάνουμε και εμείς να δείξουμε ότι ήμασταν, όχι, ότι αξίζαμε τη θέση που μας έδωσαν. Ότι μπορούσαμε και εμείς να κάνουμε όσο καλά κάνω, τόσο καλά, και μπορεί και παραπάνω, πριν να μας βάλουν στα σοβαρά. Αυτό όμως, αυτό λύγεται, όπως να πω, λύγεται, δηλαδή οι συνάδελφοί σου, αν το δουλεύεις, αν έχεις προφεσιοναλίσμα, λένε στα πράγματα, όταν έχεις κάποια επαγγελματισμό, ακριβώς, και passion, μέχρι και υπόμονη. Βγαίνει. Το βλέπουν οι άλλοι, οι συνάδελφοι. Εκεί που όμως, όταν επιτέλους υπογράφεις το συμβούλιο σου ότι είσαι μόνιμα, ναι, μένει χαρούμενος που σε έχουν δώσει ένα γρήγορα, ένα κουτράσιδι. Εκεί που δεν γελάς πλέον είναι όταν μιλάμε για μισθό. Όταν υπόγραψα το μισθό, έμαθα, όταν βγήκα, νόμιζα ότι ήταν οκ. Και όταν βγήκα και ψηφίστηκα με ένα άλλο παιδί το οποίο είχε κάνει, όχι ήταν την ίδια σχολή, μόνο ήταν αγόρι και ήταν σαν και εμένα, πρακτική 6 μήνες και τον κράτησαν στη δουλειά. Τον πλήρωναν 1000 ευρώ βρούτο στο χρονέο. Στο χρονέο, ετήσιο. Παραπάνω από εμένα. Για ακριβώς 1000 ευρώ μόνο τότε. Κάνεις denoncé, πώς να το πω, να το καταδείξεις και να κάνεις κάποια διαμαρτυρία όπρε το ΕΡΑΣ. Μα μιλάω τώρα για το 2005, δεν είναι πολύ πολύ μακριά, αλλά πριν κάποια άνοιξη των γυναικών και σταμάτημα από το πλάσμα, από το θέαμε. Ήδη τότε, αν δεν το διεκδικήσει, δεν θα πάρει αυτή την αύξηση που σου αξίζει. Μόνο να κληρονόμαστε ισότητα. Με ισότητα. Και μάλιστα για το ίδιο ρόλο, γιατί είναι compétence, en compétence, μιλάμε για. Αυτό είναι, πιστεύω εμένα και για την κόρη μου, είναι το πρώτο μεσάζ που θα την κάνω. Όχι μόνο να μιλάμε για ισότητα ανάμεσα από άντρα και γυναίκα, αλλά εκεί που υπάρχει θέμα είναι για το μισθό. Και σίγουρα στην δικιά μου την δουλειά, αυτό το υπάρχει, την διαφορά ανάμεσα από το μισθό της γυναίκας και των άντρα, είναι όσο πιο μεγαλώνει, με το θέμα του plafond de verre. Καλά έχουμε, είμαστε παραλληλότητα μέσα στην θέση μας, όσο περισσότερο παίρνουμε και μέχρι και βαθμό. Αλλά δεν ανεβαίνουμε πολύ πολύ πάνω, να σας πω την αλήθεια στις δικές μας στις δουλειές. Δεν αυξάνεται τόσο γρήγορα το δικό μας το μισθό και μάλιστα ακόμα έχουμε ανάμεσα από 30 με 35% διαφορά, ακόμα και σήμερα, ενώ υπάρχουν προγράμματα αντέν. Γιατί στο δικό μας το τομέα, στο χρηματιστήριο, υπάρχει το καρτί φίξο, η οποία δημοσιεύεται, και υπάρχει και μια καρτί variable, το bonus, όπως το λένε, καθένας, το οποίο σε υπογράφει σε ένα χαρτί ότι δεν μπορείς να μην συζητήσεις από πόσο πλήρεις με τον δικρανό σου. Λοιπόν, υπάρχει και κάποιο backup, backing από το ΕΡΑΣ, η οποία δεν μπορούμε να συζητήσουμε εύκολα από αληθινό
μισθό στην δικιά μας. Γι' αυτό λέω ότι υπάρχει διαφορά. Τώρα για το πλαφόν το δέντρο. Στην αρχή θα πείτε ότι πρέπει να είσαι μια γυναίκα σε οργανώσεις, ειδικά στο ιδιωτικό τομέα, η οποία ξεχνάμε ότι έχει παιδί και όταν είσαι στο σπίτι πρέπει να είσαι μια γυναίκα με μια καλή μαμά ή οποιαδήποτε σύντηγος ή δεν ξέρω τι, οποιοδήποτε τίτλο μας δίνεται μια φορά που ερχόμαστε στο σπίτι, χωρίς να έχουμε κάποια άλλη δουλειά και κάποια άλλη κούραση. Αυτό που θέλω να σας πω είναι που στην δικιά μας το πλαφόν του ΒΕΡ είναι αλήθεια, ειδικά όταν δεν έχεις παιδιά. Όταν έχεις παιδιά σε μικρή ηλικία. Όλες οι γυναίκες, εγώ έχω την τύχη να μην είναι ούτε στην τηλεόραση, ούτε στο ποιό του. Να μην κάνω ούτε παρατήρηση πως αν έχω, πως είμαι. Όχι πως είμαι, γυναίκες θα σας πω μετά για τον δίσμο, αλλά αν έχω πάρει κάποια κιλά ή αν έχω άσπρη στρίχη στα μαλλιά. Γιατί αυτό δείχνει ότι σιγά σιγά μπορεί να μην είμαι πλέον μαμά ή τα παιδιά μου είναι μεγάλα πλέον. Κάπως έτσι. Λοιπόν, μπορεί αυτό να με κρατάει κάπως καλύτερα, να με δίνει και κάποιο βαθμό. Αλλά αυτό που ήθελα να σας πω είναι που μετά από ένα ορισμένο βαθμό, στο δικά μου την οργάνωση, δεν υπάρχει μείον από 5% από γυναίκες όταν είσαι board ή σε executive committee. Πλέον, στο κόσμο, τόσο, είναι λιγότερο από 5% γυναίκες στα μεγαλύτερα βαθμία της διεύθυνσης. Εκεί υπάρχει και θέμα για ας πούμε μισθό ο μέσος μισθός. Εγώ θα τελειώσω με τα ρούχα τώρα. ναι, γιατί θεώρησα ότι καλά δεν κάνουν θέμα για τα μαλλιά, ότι χρειάστηκε να δείξουμε για τα μαλλιά γιατί έχω πάρει κάποια κιλά. Δεν κάνουν θέμα σχετικά με τη δουλειά μου, γιατί έχω ήδη αποδείξει ότι αποδείξαμε σαν γυναίκες ότι δεν την κλέψαμε αυτή την θέση και ότι την δεν μας χαρίστηκε, πολλά ακριβώς. Με την τονού και θα τελειώσω και μαζί με την Φορεγάνη. Με την τονού εμείς έχουμε ένα θέμα σχετικά με τις γυναίκες που δεν είναι σε μεγάλο πλήθος και μάλιστα όταν βλέπουν κάποιους πελάτες υπήρχαν πριν από το μητού υπεύθυνοι οι οποίοι συζητούσαν από αύριο αφού βλέπουν μετά την πελάτη να ντυθείς έτσι ή αλλιώς με κάποιο φουστάνι γιατί ο άντρας του αρέσει αυτό το στυλ. Όταν ο άλλος αρχίζει να σε λέει πώς μπαίνεις, πρέπει να ντυθείς και λέει, εντάξει, να είμαστε σοβαροί, αλλά όχι να πηγαίνουμε μέχρι σε τέτοιο σημείο, δεν το θεωρώ ούτε νορμάλ, ούτε κάτι που δεν πρέπει να το καταγγείλουμε. Καταγγείλουμε. Εκτός από αυτό, εγώ κάνω ένα πρόγραμμα το οποίο είναι 50-50 partner of balance, το οποίο είναι και για άντρες, αλλά και για γυναίκες, για να έχουν ισιότητα. Προσπαθούμε να έχουν life balance, κάποια ισιότητα και για την προσωπική μας ζωή και της δουλειάς. Αλλά αυτό ξέρω να σας πω είναι που σε αυτό το πρόγραμμα ONATERM έχουν ήδη φτιάξει καλούδες καλά τώρα. Πώς να πω, όταν βλέπουμε κάποιες αδικίες για γυναίκες ή κάποιο αρσένμο μοράλ σεξουέλ, υπάρχουν en interne des canaux pour escalader ou remonter au RH. Le problème. Αυτό αναφέρεις ακριβώς. Και αυτό αλλάζει τα πάντα γιατί από τότε οι άντρες δεν σε κάνουν ούτε παρατηρήσεις πώς είσαι ντυμένος ή πώς πρέπει να ντυθείς.
τι πώς πρέπει να. Γι' αυτό και έβλεπα έλεγε προηγουμένως για πίσω από το παραπάνω. Η αλήθεια είναι που αρχίζουμε να κάνουμε να κομμάρουμε αυτές τις τουπιές, αυτό το στερεότυπο το οποίο είναι δύσκολο να τα αλλάξεις μέσα στα μυαλά, αλλά αρχίζει, σιγά σιγά αρχίζει και αλλάζει. Πρέπει να πάμε πιο πέρα. Πρέπει να μην υποτιμούμε ότι είμαστε γυναίκες, πρέπει να είμαστε περίπτωση γι' αυτό. Αυτό είναι το μεσάζ μου στην κόρη μου που έχω, την οποία μεγαλώνω μόνο. Σα ευχαριστώ πολύ. Η Σοφία όμως κανονικά είναι στη Γαλλία το 2001, είναι δικηγόρος. Ζει εδώ, έχει δύο παιδάκια και θα ήταν σήμερα μαζί μας, αλλά έπρεπε να είναι στην Αθήνα και... Στην Ελλάδα, στην Αλεξανδρούπολη. Είμαι πλέον τώρα, κάθισα και τα μέτρησα περίπου 20 χρόνια με τα πηγενέλα. Από το 2007 είμαι μόνιμα. Και αναρωτιόμουν τι ακριβώς να πω, γιατί είχα διάφορα θέματα, ήταν ελεύθερο το τι ο καθένας μπορεί να πει. Εγώ λέω πάντα έτσι αυτό προσδιορίζομαι, ότι προέρχομαι από ένα γυναικόσογο μεγάλο, όλο γυναίκες, και πάντα μας μεγάλωσα και υπήρχαν άντρες πολύ δημοκρατικοί, οι οποίοι μας αφήναν να διαφεντεύουμε, και αυτό νομίζω ότι εμένα με διαμόρφωσε και την προσωπικότητά μου, και επίσης τον τρόπο που αντιμετωπίζεσαι, δηλαδή στα γυναικεία θέματα, ως όλα τα προβλήματα που μπορεί να αφορούν τις γυναίκες. Επαρχιωτική βέβαια πόλη, μικρή, αλλά ο κύκλος ήταν αρκετά μεγάλος. Έτσι δηλαδή οι γιαγιάδες, η μαμά μου και οι θείες μου, ίσως και οι ξαδέρφες μου και οι γυναίκες με τις αυτές αναστρέφονταν και με κουβαλούσαν και εμένα και την αδερφή μου, μου έδωσαν πάρα πολλά μοντέλα συμπεριφοράς και όχι ένα πρότυπο, γιατί σκεφτόμουν να έχω ένα πρότυπο, μια γυναίκα με συνάδεψε ή όχι. Όντως η γιαγιά μου, της μαμάς μου, η μαμά μου καθόρισε πάρα πολύ, περισσότερο από τη μαμά πιστεύω. Αλλά νομίζω ότι όλες προσφέρανε πολλά μοντέλα συμπεριφοράς. Βέβαια, όταν ξεριζώνεσαι, ας το πω δραματικά, ή εν πάση περιπτώσει όταν αποσπάσαι από το κοινωνικό σύνολο στο οποίο έχεις διαμορφωθεί, έχεις ενηλικιωθεί, και χαράζεις την πορεία σου, παίρνεις το δρόμο σου, πιστεύω ότι καλείται να διαμορφώσει το δικό της. Δηλαδή σταθμίζεται κάπου αλλού αυτή η αίσθηση που έχει, ο τρόπος που στέκεται ως γυναίκα, είτε στον επαγγελματικό χώρο, είτε στην οικογένεια που θα φτιάξει ή δεν θα φτιάξει, και έτσι φτιάχνεις το δικό σου μοντέλο, το οποίο τελικά στην δική μου περίπτωση δεν βγαίνει έτσι αγόγγιστα. Δηλαδή πάντα υπάρχουν οι εντάσεις που βγαίνουν αυτά τα κατάλοιπα, έτσι έλεγε η γιαγιά μου, έτσι έλεγε η μαμά μου, και ξαφνικά, αλλά το έλεγε πού, ας πούμε, δεν κολλάει αυτό σε μένα. Και αυτό είναι μια μόνιμη διαδικασία για το πώς αντιλαμβάνεσαι την ύπαρξή σου ως γυναίκα ή την ύπαρξή σου ως σύζυγος ή ως μητέρα ή ως εργαζόμενη. Χωρίς δεύτερη σκέψη, το θέμα το οποίο εμένα με απασχολεί για τις γυναίκες είναι ξεκάθαρα η οικογένεια, λόγω στις συζητήσεις με τις φίλες μου, στους τσακωμούς με τον άντρα μου, στους ανταγωνισμούς με την αδελφή μου ή τη μαμά μου, δηλαδή, και ακόμα και με τα παιδιά μου όταν υπάρχουν εντέσεις, είναι ακριβώς αυτό. Είναι το ότι θέλω να σε αγαπήσω και να ζήσουμε ωραίες στιγμές μαζί, αλλά θέλω να πάω στο γραφείο τώρα. Με φτάνει τώρα 2 εβδομάδες διακοπές. Δεν μπορώ άλλο. Την οικογένεια έχω ανάγκη, την επαγγελματική μου ζωή για να προσδιοριστώ ως άνθρωπος. Τώρα, εάν αναρωτιόμουν και εγώ όπως όλοι, αν έχω υποστεί διακρίσεις, καλύτερα να το πω, στον εργασιακό χώρο, είτε ως γυναίκα είτε ως ξένη, δεν το άκουσα αυτό πολύ. Εγώ θα έλεγα ότι και ως ξένη έχω κάποιες διακρίσεις έχω νιώσει, ως ξένη γυναίκα.
όταν δηλαδή κυρίως όταν κάνεις interview για μια δουλειά ή όταν παίρνεις το λόγο στο δικαστήριο εννοείται και εξαρτάται σε ποια πόλη είσαι, αν είσαι σε επαρχιακή πόλη, αν είσαι στο Παρίσι και αν είναι φιλέλληνες και έχουν περάσει όλες τις διακοπές, κλασικά είναι μια middle class κλάση και έχουν περάσει διακοπές στους Κυκλάδες, οπότε έχουν μια άλλη αντιμετώπιση του αξάνθου, χαίρονται γιατί τους θυμίζει τις διακοπές τους, ή αν είσαι σε μια επαρχιωτική πόλη, σε ένα εργατοδικείο, οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν επαφή με ξένο στοιχείο. Ξαφνικά έρχεται μια μικρούλα με λαγριγούλα, πώς μιλάει έτσι, τι μας λέει, που είναι η μαμά σου με λίγα λόγια θέλουν να μου πούνε. Δεν με παίρνουν στα σοβαρά και πιστεύω ότι δεν με παίρνουν στα σοβαρά στην αρχή τουλάχιστον. Εντάξει, γιατί όλα αυτά μετά από πολλά χρόνια μπαίνεις μέσα και κόβεις κίνηση και τοποθετείσαι. Εκεί διαπιστώνεις ότι είσαι και γυναίκα και ξένη. Εξαρτάται βέβαια τον επαγγελματικό χώρο του καθενός. Εγώ για το δικό μου χώρο, σαν εύθυνος επαγγελίας και δικηγόρος, πιστεύω ότι ξεκινάς με μια γυναίκα, ας πούμε, μια κοπέλα ξεκινάει με αγάπη για ένα αντικείμενο, έτσι γενικά για την νομική. Εγώ δεν φανταζόμουν τι θα κάνω ακριβώς επαγγελματικά. Ήθελα, αυτό με τραβούσε, τι ήθελα να το κάνω. Σου δίνουν όλα τα εφόδια ο κύκλος σου, δηλαδή θα πάρουμε ένα best case σενάριο, όπου όλοι σε βοηθάνε, κανείς δεν σου ανακόπτει τις σπουδές ή δεν σου υπενθυμίζει, ξέρεις κάτι, πρέπει να παντρευτείς και τέτοια. Καμία σχέση, στο δικό μου σπίτι δεν υπήρξε αυτό ποτέ. Με πάρα πολύ και εγώ αδερφή να σκεφτούμε τα παιδιά, δηλαδή τελευταία στιγμή, με λίγα λόγια, τόσο μην το κάνεις γιατί μετά δεν θα μπορέσεις να πετάξεις όπως θα θέλεις. Υπάρχει ένα άλλο φαινόμενο στην ελληνική κοινωνία, το οποίο δεν υπάρχει στη Γαλλική, που είναι πάρα πολλά τα θέματα. Έχω πάρα πολλά από συγγνώμη, απλά τι άσε να μου κόψετε. Και ξεκίνας λοιπόν από το αντικείμενο, το αγαπάς, κάνεις σπουδές, συνεχίζεις, ψάχνεις να βρεις τη θέση στον επαγγελματικό χώρο που σου αρέσει, έχεις στόχους και τα λοιπά. Όχι, εμένα δεν μου το κάνανε αυτό. Όμως, αυτό που είτε σε προστατεύουν οι άλλοι, είτε δεν σε προστατεύουν αυτοί που σε αγαπάνε, η πραγματικότητα είναι ότι η φύση κρατάει ένα minuteur, έχει ένα χρονοδιακόπτη, τον οποίο τον βάζει στα χέρια της κοινωνίας, η οποία σου τον κρατάει έτσι λίγο ψηλά να τον βλέπεις. Και όσο και καλά χέρια να υπάρχουν και όσο καλή πρόθεση και να έχεις λίγο, ας το πάντως στην άκρη, ναι, αλλά υπάρχει πρόθεση και εξέταση. Γιατί οι γυναίκες δεν είναι το ίδιο, το βιολογικό ρολόι της καθημερινής δεν έχει ακριβή ηλικία. Ενώ ένας άντρας που έχει ξεκινήσει, αν είχα αδελφό που δεν έχει, αν είχα ξεκινήσει την πορεία μου με ένα αγόρι, στο αγόρι δεν υπάρχει αυτό το τικι-τικι-τικι. Οπότε θέλει κάποια στιγμή, μια μέρα, μπορεί να σταματήσει και να κάνει παιδιά. Στα κοριτσάκια υπάρχει. Και όσο και να μιλάει, γιατί εγώ είμαι σε καλή φάση, δηλαδή δεν μου το υπενθύμισε κανένας. Όσο και να μιλάει, γιατί υπάρχει, γιατί έχω φίλους που κάνουν όλες παιδιά στα 30. Δεν μου λέγανε εμένα τίποτα, αλλά δεν πιστεύω ότι θα κάνω. Δεν ρωτούσε κανείς, Σοφία, εσύ θέλεις, κανένας. Γιατί το θεωρούσαν δεδομένο ότι εγώ δεν θα κάνω. Αυτές κάναν, παντρεύτηκαν, εγώ πήγα σε γάμους, αλλά. Δηλαδή θέλω να πω, αυτό δεν σημαίνει, είχα τον ερωτά μου ή την αγάπη μου ή τη σχέση μου, αλλά εντάξει, εσύ τώρα τι είναι, δεν νομίζω να θες, ας πούμε, δεν λέγεται, αλλά υπονοείται. Γιατί η αδερφή μου που ήταν αγοροκότσο, αυτό που έλεγε, εμένα η αδερφή μου ήταν το αγοροκότσο, εγώ ήμουν το κορίτσι, το τελείως κορίτσι. Δηλαδή δεν ήμουνα, ήμουνα ζουμπουρλούκα, γλυκιά, μ' άρεσε να στολίζομαι, δηλαδή δεν ήμουνα το παιδί που άφηνε να υπονοηθεί ότι ήξερα να μαγειρέψω. Όλες τις γιαγιάδες, θείες, καφέδες, και ντύματα, πράγματα, δηλαδή είχα τα φόντα. Και αυτό ήταν μια παγίδα να πάρω όλο το μοντέλο, το πακετάκι και έτοιμο να το εκτελέσω. Και πολύ νωρίς να πάρω τους ρόλους που η κοινωνία περίμενε, μου τους είχε δείξει σαν, εγώ το είχα σαν φύση αυτό να το κάνω. Και δεν το έκανα. Και δουλεύεις. Και έρχεται η στιγμή που και τα δίνεις όλα σε ένα γραφείο, έχεις κάποιες συνεντεύξεις, κάνεις συνεντεύξεις, σε ρωτάνε, είστε 30 χρόνο δέλτα, κάνετε οικογένεια. Λες εσύ, πω, τι βλάκας είναι αυτός, δεν πρόκειται να δουλειά του, γι' αυτό να αντιγιά.
είσαι 30. Μετά γίνεις 35 και λες, ας πούμε, α, εγώ δεν θυμάμαι τώρα 35-36 εκεί, λέω θα παντρευτώ. Και το αφεντικό μου δεν χάρηκε. Παρόλο που εγώ, ας πούμε, είχα θυσιάσει 5 χρόνια της ζωής μου, τρελές θυσίες και ξενύχτια. Και μετά του λέω, έχω μείνει έγκυος, γιατί κάποια στιγμή πρέπει να το ανακοινώσω και γιατί είμαι ευθύς αυτός. Και μου λέει, πιτά. Κατάλαβα. Δεν μου λέει, γεια σου Σοφία, τι τέλειο νέο. Ενώ εκείνος είχε δύο παιδιά και όλα ήταν τέλεια και πηγαίναν διακοπές και εγώ τα παιδιά τα κρατούσα και όταν ερχόντουσαν στο... Ήμουν η πιο kids friendly υπάλληλος του γραφείου που ερχόντουσαν να ζωγραφίζανε με μένα. Δηλαδή το μητρικό φαινόταν full, δεν υπήρχε καμία να το κρύψει κανείς. Και διαπιστώνεις ότι όλα αυτά ξαφνικά τα χρεώνεσαι χωρίς να είχες σκοπό να τα αναλάβεις. Δηλαδή η κοινωνία έρχεται αυτά όλα και στα έχει έτοιμα. Είναι πακέτος τα παίρνεις. Θες, δεν θες. Και αυτό που θέλω να πω είναι ότι κάνεις τελικά, αποφασίζεις να εναντιωθείς αυτό γιατί έχεις κάνει μια επιλογή τελείως συνειδητή και κάνεις το παιδί που θέλεις την ώρα που το θέλεις, όπου το θέλεις και το πρώτο και το δεύτερο με καθυστέρηση. Εγώ γιατί ακριβώς για άλλους επαγγελματικούς λόγους δεν ήθελα να το κάνω κολλητά που όλοι σου λέγανε αχ, καλύτερα να έχουν 3 χρόνια διαφορά. Κάντε κοντά να είναι εύκολα. Πώς θα κάνετε κοντά να είναι εύκολα? Δηλαδή είναι μικρές λεπτομέρειες καθημερινής ζωής που υπογραμμίζουν το γυναικείο ζήτημα κάθε μέρα. Δεν χρειάζεται να υποστείς αρσελεμό. Και ρωτούσα τον εαυτό μου, έχεις υποστεί? Άμεσα όχι, γιατί δεν άφηνα και το περιθώριο ίσως σαν χαρακτήρας. Έτσι είμαι λίγο απόμακρη, δεν ξέρω. Ίσως, δεν ξέρω, ήσουν και τυχερή. Αλλά έμεσα, σαν γυναίκα, εννοείται ότι έχω υποστεί διακρίσεις και υφίσταμαι συνέχεια. Δηλαδή, και κάνεις το comeback μετά τη μητρότητα στη δουλειά σου και εκεί είναι το, για μένα ήταν το πιο δύσκολο σημείο γιατί οι συνάδελφοί μου με περιμέναν και το αφεντικό μου, με περιμέναν όλοι αντε, επιτέλους γύρνα να πάρεις τη θέση σου που είχες και εγώ γυρνάω στη δουλειά πτώμα γιατί το congé maternité δεν είναι διακοπές και ειδικά όταν το κάνεις αργά σε μια ηλικία. Το κάνεις πολύ συνειδητά, εγκεφαλικά και σωματικά. Τα δίνεις όλα. Θέλεις να το κάνεις. Δεν σου τύχε το παιδί στα 35 και στα 36. Οπότε εκείνους τους 4 και τους 6 μήνες είσαι full time job. Εκτός από το ότι έχεις πίσω στον εγκεφαλό σου όλα αυτά που έχεις αφήσει και τις φοβίες, τις ενοχές, το τι θα γίνει μετά, άμα θα σου φάνε τα ντοσιέ για τα οποία έχεις αφιερώσει τρελό χρόνο κτλ. Και το comeback είναι φρικτό, είναι δύσκολο, είναι πολύ δύσκολο. Εγώ πιστεύω ότι εκεί το πληρώνουν, τουλάχιστον στη Γαλλία οι γυναίκες. Στο δικό μου χώρο το πληρώνουν στην επιστροφή. Γιατί όταν είμαι έγκυος δεν μένει, πήραξε κανένας. Έλα Σοφία, 10:30, κανένα πρόβλημα. Έλα 11, μη στεναχωριέσαι, 5 χαρταετό. Εννοείται, μένει τα ντοσία μου ήταν όλα δουλεμένα ρολόγια. Γιατί με είχαν μαθημένη να δουλεύω σαν αγόρι, να το πω έτσι. Όταν όμως γυρνάς, δεν μπορείς να είσαι αυτό το ίδιο πράγμα. Και σε τρέχουνε. Και αν σε τρέχουνε, όχι οι κακοί, είναι όλο το σύστημα έτσι. Αν δεν το κάνεις αυτό, θα χάσεις το τρένο. Δεν θα ανέβεις ή θα ανέβεις στο τελευταίο βαγόνι, εκεί που είχες εσύ μια αίσθηση για τον εαυτό σου ότι είμαι leader στο team, εγώ αποφασίζω και τα δικά μου τα ντουσιά είναι αυτά και κανείς δεν μιλάει για αυτό. Έχεις εξαφανιστεί 6 μήνες, περίπου, πάνω κάτω και είσαι, αχ, η μανούλα ήρθε. Ξαφνικά είσαι η μανούλα. Τελαμέχ το λουντί. Εγώ γύρισα και στην καφέτ, στην πιβέτ, άκουγα πάνω κάτω, είμαι λαμέχα το λουτζί. Και εκεί είναι σφαλιάρα, τρελή. Γιατί δεν έχω αυτή την αντίληψη για τον εαυτό μου, ότι είμαι λαμέχα το λουτζί. Αλλά όμως, ο άντρας μου το έχει πάρει το παιδί μου ήδη 2 και 3 φορές από το παιδικό απόγευμα. Έχω και εγώ άλλες 2, πρέπει να πάω το πάρω και εγώ. Δεν γίνεται. 5:30 και όχι 9. Είναι σαν να τους λες, γεια σας, ναι, συμφωνώ, είμαι λαμέχ το λουτζί. Ναι, είμαι. Αυτό τους λες. Είμαι, πάω να κλωσίσω. Ενώ πριν από 1 χρόνο, μετά τη δουλειά, εγώ έπινα μαζί σας μπύρα. Επιστρέφεις στο αντικείμενό σου κουρασμένος και εκεί διαπιστώνεις ότι η ζωή σου έχει αλλάξει. Και ότι μαθαίνεις πλέον, έχεις ένα άλλο τίτλο πλέον, είσαι εργαζόμενη μητέρα, που έχω ακούσει θεωρητικές συζητήσεις άπειρες για την εργαζόμενη μητέρα, τα γυναικεία ζητήματα που είναι πολύ χειραφετημένη μαμά. Αλλά αυτά όλα εγώ τα είχα βάλει στο ντουλάπι του εγκεφαλού μου και δεν με απασχολούσαν πρακτικά. Και ξαφνικά τα βλέπεις μπροστά σου, δηλαδή μαθαίνεις να δουλεύεις με ενοχές,
μαθαίνεις να δουλεύεις παντού, στο καφέ, στην τουαλέτα, μαθαίνεις να δουλεύεις non-stop, παντός καιρού, βρεξιονίσει. Γιατί? Για να μπορέσεις να ισοφαρίσεις αυτό που έχασες. Για να μπορέσεις να ξαναβρεθείς στο επίπεδο που σε θυμώσουμε. Ότι εγώ ένα πράγμα θέλω να πω, ότι εννοείται, αυτό είναι πολύ σημαντικό για μένα, εννοείται ότι είμαι τυχερή, εννοείται ότι ο σύζυγός μου κάνει πάρα πολλά. Αλλά αυτό του το λέω και το πηγώνει και είναι και ένα δύσκολο κομμάτι. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλες τις κυρίες που μιλήσανε. Πολύ ωραίες ιστορίες ακούσαμε, πολλά κοινά βρήκαμε, τεχνικά προβλήματα στο τραπεζικό τομέα, τεχνικά προβλήματα στην προσωπική σκηνή, οι γυναίκες δεν κάνουν αυτό, το καταλάβαμε. Το ξέρω, το λέω αστευόμενοι. Δεν είμαστε υπεράνθρωποι, είτε είμαστε δικηγόροι, είτε είμαστε σε τεχνικούς οργανισμούς, όπως το καταλάβαμε. Είναι δύσκολο να είσαι γυναίκα, όμως ακούσαμε ότι ο κόσμος αλλάζει. Και αυτό είναι επίσης σημαντικό. Οι φωνές μας ακούγονται. Οι γυναίκες που μιλάνε και υπερασπίζονται τον εαυτό τους, υπερασπίζονται και τις άλλες γυναίκες. Δεν είναι δικά μου λόγια αυτά, είναι τις μάγκες Αγγλίλου. Και το πιο σημαντικό είναι ότι οι νέες γενιές και αντρών και γυναικών μεγαλώνουν με διαφορετικά πρότυπα. Νομίζω ότι αυτό εγώ κρατάω τη σημερινή βραδιά. Έχω δύο κόρες, αυτό θα τους μεταφέρω αύριο. Και όλες αυτές τις ιστορίες που ακούσαμε, ίσως αυτές οι γενιές που πέρασαν μέχρι τώρα, πριν το MeToo, να το πω και αυτό, πιο δύσκολα θα βρήκαν τα πράγματα. Ίσως κάποια πράγματα αρχίζουν να γίνονται λυσέ. Υπάρχει πολύ δρόμος ακόμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζω ότι την επόμενη φορά είμαστε περισσότεροι άντρες εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Φωτεινάκη, την κυρία Μαυρούτη και την κυρία Παπαϊωάννου. Μας προσφέρατε πάρα πολλά. Το μόνο που θέλω να πω είναι ότι πέρασα μια πάρα πολύ μια εξαιρετική βραδιά σε σχέση με, δηλαδή από τις καλύτερες, νομίζω ότι ήταν από τις καλύτερες εκδηλώσεις που έχουμε κάνει στην κοινότητα. Είμαι πάρα πολύ συνειδητοποίησα ότι είναι η πρώτη φορά από τότε που είμαι στη Γαλλία, εδώ και 90 χρόνια, που άκουσα γυναικείο ελληνογαλλικό λόγο. Δηλαδή, μια βραδιά που εμείς που ζούμε στο εξωτερικό, μοιραστήκαμε τις δικές μας τις εμπειρίες και σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλες και ιδιαίτερα την Παρίσι. Έχουμε την τύχη στο Παρίσι, εκτός από εμάς, τις κυρίες εδώ που είμαστε και οι κυρίες του Διοικητικού Συμβουλίου που είμαστε αρκετές, να πω ότι σήμερα η ελληνική πρεσβεία έχει γυναίκα. Η πρέσβη στην UNESCO είναι γυναίκα. Και για πρώτη φορά εδώ και 7 χρόνια πρόεδρος και ελληνική κοινότητα πάλι γυναίκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όσους μας στηρίξατε και είμαστε πάλι μαζί σας.